Παπαδάκη. Δήμητρα, καλησπέρα. Τι κάνεις, πώς είσαι? Καλησπέρα, καλά είμαι. Μια χαρά. Καλά κι εγώ. Χαίρομαι πάρα πολύ που είσαι μαζί μας για δεύτερη φορά σε ακόμα μία εκπομπή. Σήμερα το θέμα μας είναι γιατί έπαψα να είμαι χριστιανή. Νομίζω πως πάρα πολλοί κόσμος θα την παρακολουθήσει την εκπομπή και όπως είχα προαναγγείλει, είμαι σίγουρος ότι πάρα πολλές γυναίκες σήμερα θα επηρεαστούν σε πολύ μεγάλο βαθμό από αυτά που θα εκθέσεις και θα πεις εσύ προσωπικά. Έτσι. Θα δούμε. Πριν ξεκινήσεις, θα ήθελα να πω στον κόσμο φυσικά να κάνει εγγραφή στο κανάλι, να κάνουν ένα like για σένα, για μένα, για όποιον γουστάρουν και για αυτά που θα ακούσουν το κυριότερο. Και θα ήθελα να πω δυναμικά, χωρίς να το κουράσω το θέμα ιδιαίτερα, και να πω για άλλη μια φορά για ποιο λόγο δεν είμαι εγώ χριστιανός. Λοιπόν, υπάρχουν πολλοί. 16 Μαΐου, πριν από περίπου 2 μήνες, είχα ένα ατύχημα, έσπασε το πόδι μου. Έσπασα τον 5ο μετατάρσιο, είχα κάταγμα. Ευτυχώς που δεν χρειάστηκε χειρουργείο, στο τσάφ την είχα γλιτώσει. Φυσικά απέφυγα να το αναφέρω στο κανάλι, γιατί δεν είμαι κλαψο τέτοιος, μην πω τη λέξη. Και το αναφέρω σήμερα. Όπως καταλαβαίνεις, οι φίλοι, οι γνωστοί και οι διάφοροι φίλοι μου χριστιανοί που το μάθανε, δεν ενδιαφέρθηκαν καθόλου. Καθόλου. Όταν λέμε καθόλου, δεν το λέω με κακία, αλλά κάνας 2 μόνο με πήραν τηλέφωνο ή με έστειλαν μήνυμα. Κάνας 2. Ένας 2. Τόσοι ήτανε. Αυτό που με εντυπωσίασε είναι ότι κανείς δεν σκέφτηκε ότι εγώ ήμουνα περίπου 3 εβδομάδες. 3 εβδομάδες με ναρθήκα, γύψω. Και εντυπωσιακό, κανείς δεν είπε, έχεις να φας, έχεις να πιείς, πώς κυκλοφοράς. Και κανείς δεν σκέφτηκε επίσης πόσο δύσκολο ήταν για μένα να ανεβαίνω ακόμα και 5 σκαλοπάτια. Από όλους αυτούς τους καλούς τους χριστιανούς που το παίζουν και καλοί και δήθεν και wow. Και εμείς είμαστε, ναι, να βοηθήσουμε τον συνάνθρωπό μας που υποφέρει, που έχει πρόβλημα. Κοίτα πολύ, λέω, αν δεν είχα τον αδερφό μου και ακόμα ένα πρόσωπο στη ζωή μου, το πρόσωπο που είναι στη ζωή μου και κυριαρχεί, δεν νομίζω να τα είχα καταφέρει και δεν νομίζω να είχα ούτε καν στο ψυγείο ντομάτες και αγκουράκια για να φτιάξω μια σαλάτα. Καταλαβαίνεις λοιπόν, όπως έχω πει σε πάρα πολλές εκπομπές, ότι αυτή η θρησκεία στάζει από αγάπη και μέλη κυριολεκτικά για τον συνάνθρωπο και για άλλη μια φορά νιώθω υπερήφανος που έχω ξεφύγει από αυτούς τους ανθρώπους. Νιώθω πάρα πολύ υπερήφανος που γλιτώσα. Ήδη θα κάνω και την πρώτη απόκρυψη ενός άτομου που μπήκε και σχολίασε. Έχω δώσει ήδη εντολή και στους επόπτες. Όποιος μπαίνει και κράζει και μας τη λέει χωρίς λόγο, θα φεύγει από το κανάλι. Δεν υπάρχει λόγος να ανεχόμαστε κανέναν ο οποίος δεν θέλει να είναι στην παρέα μας, Δήμητρα. Εννοείται. Λοιπόν, με το ζόρι δεν κάνουμε τίποτα. Με το ζόρι, τον κύριο Παναγιώτη. Δεν είμαστε στους χριστιανισμούς να επιβληθούμε με το ζόρι, δεν είναι. Ναι, και δεν θα κάνουμε και διάλογο με τον κύριο Παναγιώτη, ο οποίος έγραψε ένα πικρόχολο σχόλιο. Θα του πρότεινα κάτι με το σχόλιο αυτό, αλλά επειδή μόλις ξεκινήσαμε ακόμα την εκπομπή και είναι πάρα πολύ νωρίς και η εκπομπή αυτή θα τραβήξει σήμερα πάρα πολύ κόσμο, πάρα πολλές κοινοποιήσεις, είμαι σίγουρος γι' αυτό, θα το πάρω λίγο χαλαρά. Και θα στρέψω την προσοχή μου σε σένα και στο κοινό. Και θα σου πω κάποια πράγματα τα οποία έχω βγάλει τους προηγούμενους μήνες στο κανάλι, ενδεχομένως και λόγω δουλειάς να μην τα πρόλαβες αυτά που έχω ανακοινώσει. Εντυπωσιακά πράγματα. Θα σου πω μονάχα ένα, το οποίο ο πιο πολλής κόσμος μόλις αρχίζει και το καταλαβαίνει και μόλις αρχίζει και μου δίνει τα εύσημα που το ανακάλυψα. Ιησούς Χριστός, φανταστικό πρόσωπο. Φανταστικό πρόσωπο. Σε κοιτάει ο άλλος έτσι. Τι λέει αυτός? Έκατσα λοιπόν και ερεύνησα. 66-70, πόλεμος της Ιουδαίας, η καμπάνια Παύλα Εκστρατεία του Μεγάλου Βεσπασιανού και του γιού του Τίτου. Ωραία μέχρι εδώ. 29-33, ξαφνικά έχουμε την καμπάνια του Χριστού. 4 χρόνια καμπάνιας και εκστρατείας πολέμου. Ο Βεσπασιανός με τον γιο του τον Τίτο, 4 χρόνια ακριβώς το αντίθετο υποτίθεται το 29-33. Εκεί λοιπόν ήταν που έγινε μεγάλη αποκάλυψη από μένα, ότι ουσιαστικά έχουν πάρει τα πολεμικά γεγονότα του 66-70, Δήμητρα, και τα έχουν του πάρει ανάποδα, τα έχουν κάνει από πολεμικά ειρηνικά
Οι Ρωμαίοι δεν έχουν διαστρεβλώσει, έτσι. Αυτό τα έχουν διαστρεβλώσει, μπράβο, και έχουν δημιουργήσει έναν Ιησού Χριστό Μεσσία, ειρηνικό, για να πληρώνει ο κόσμος τους φόρους του. Ιησούς Χριστός λοιπόν δεν υπήρξε, ήταν ουσιαστικά ο Καίσαρας Τίτος και φυσικά ο πατέρας του. Και ένα στοιχείο που θα σου δώσω πριν προχωρήσουμε στο κοινωνικό κομμάτι του χριστιανισμού σήμερα που αφορά τις γυναίκες, είναι το εξής. Ότι σε κάποια φάση αναφέρεται ο Χριστός να λέει δήθεν, και τι, μήπως πιστεύετε ότι δεν μπορώ να παρακαλέσω τον πατέρα μου να στείλει 10 ή 15 λεγιώνες, λέει, δεν θυμάμαι, 10 λεγιώνες και να αντιμετωπίσει τους εχθρούς μου. Και λες εσύ τώρα, όπα, εγκεφαλικό, λεγιώνες. Γιατί αναφέρεται σε λεγιώνες ένας Εβραίος? Πώς μπορεί να έχει λεγιώνες ένας Εβραίος? Οι Εβραίοι δεν ήταν συσπηρωμένοι όταν πολεμούσαν σε λεγιώνες. Ποιος μιλάει λοιπόν εδώ στην Καινή Διαθήκη στο κομμάτι αυτό? Ο Τίτος. Και ποιος είναι αυτός ο άγνωστος πατέρας που λέει, μήπως αν πω και παρακαλέσω τον πατέρα μου να μου στείλει 10 λεγιώνες, δεν θα μου τη στείλει? Δεν αναφέρει το όνομα του πατρός του, ο οποίος φυσικά είναι ο Βεσπασιανός. Τόσο απλό. Και έχουν καταφέρει και έχουν ξεκελάσει λοιπόν όλο τον κόσμο ότι όλο αυτό το παραμυθάκι του χριστιανισμού ήταν τόσο καλό, τόσο αγνό και ήταν υπέρ του κόσμου. Σίγουρα μας έχουν καταδουλέψει, μας έχουν κατακοροϊδέψει, και όσοι από εσάς έχετε συντονιστεί ταύτην, δηλαδή αυτή τη στιγμή, δείτε τα προηγούμενα 5-6 λεπτά και νομίζω ότι θα καταλάβετε περισσότερα για τον χριστιανισμό από όσα έχετε καταλάβει, από ό,τι έχετε διαβάσει μέχρι στιγμής. Πάμε λοιπόν τώρα στην Δήμητρα, αφού κάναμε αυτή την τρομερή εισαγωγή. Δήμητρα, ναι. Είσαι γυναίκα. Βεβαίως. Πάρα πολύ δύσκολο να βγεις, να μπεις σε εξώφυλλο και να πεις γιατί έπαψα να είμαι χριστιανή. Πάρα πολύ δύσκολο για μερικούς. Για σένα? Καθόλου. Εγώ βγήκα για να πω την αλήθεια μου. Δεν έχω ούτε δομημένο λόγο, προς το παρόν δηλαδή. Δεν ξέρω πώς να μιλάω, δεν ξέρω ούτε πώς να στείλουμε. Πώς? Θα αποκτήσεις, λέω. Προς το παρόν το είπα, προς το παρόν. Έτσι. Από τη στιγμή που στράφηκα στον ελληνισμό έχω να μάθω πολλά. Έτσι. Λοιπόν, να πω λοιπόν την αλήθεια μου, με τον αυτορμητισμό που έχω εγώ, με αυτό που με διακατέχει, εν πάση περιπτώσει. Να πω λοιπόν γιατί δεν είμαι πια χριστιανή. Γιατί ανακάλυψα τον ελληνισμό. Τον ανακάλυψα, δεν τον διδάχτηκα, δεν τον διδάχτηκε κανείς μας. Έτσι. Ανακάλυψα λοιπόν τον ελληνισμό, την αρχαία ελληνική γραμματεία, που από τη μία έχουμε αυτόν τον ελληνισμό που λέει ότι ποιος είσαι, τι ήρθες να κάνεις εδώ, σου εξηγεί τον κόσμο μέσα από την κοσμοθέαση, την κοσμογονία, σου απαντάει σε όλα σου τα ερωτήματα, γιατί δεν υπάρχει ανεξήγητο για τα ελληνικά δρόμενα, δεν υπάρχει ανεξήγητο. Όλα τα ερωτήματά σου απαντώνται. Και έχουμε λοιπόν από τη μία τον ελληνισμό και από την άλλη τον χριστιανισμό, με τον θετού γιο του Σύφη, εδώ στην Κρήτη, και τον ουράνιο μπαμπά του που φτιάχνει κουραβιέδες με νερό και χώμα. Έτσι. Εγώ από μικρή, όπως είχα ξαναπεί και στο προηγούμενο βίντεο, δεν ένιωθα καλά. Με αυτό το δόγμα. Με αυτό το δόγμα. Δεν ήξερα το λόγο, γιατί δεν μου το διδάξανε. Στην ουσία δεν με διδάξαν τίποτα. Με μάθανε απλά να ακούω, χωρίς να καταλαβαίνω. Από μικρή, λοιπόν, δεν ένιωθα καλά. Όλες μου οι άσχημες εμπειρίες σαν παιδί και όλος μου ο φόβος προήλθε μέσα από αυτό το δόγμα. Ποιος φόβος? Πες μου ένα φόβο σου. Το βασικότερο φόβο σου. Που σου γεννούσε ο χριστιανισμός. Το περισσότερο φόβο Θεού, με τα φόβου Θεού πίστεως και αγάπης προσέλθετε. Αυτό λοιπόν, τον κυριότερο φόβο που έχουν όλοι, και γι' αυτό το λόγο δημιουργήθηκε και αυτός ο Θεός, είναι ο φόβος του θανάτου. Της τιμωρίας, έτσι. Μετάνοια για αμαρτήματα που ούτε καν γνωρίζω, ούτε καν θυμάμαι. Κάποιος με παφόρτωσε, κάποιος ήθελε να με κάνει χριστιανή, αλλά εγώ στην ουσία δεν έγινα ποτέ μου, ακόμα δηλαδή και η βάπτιση. Εξομολογήθηκες ποτέ? Εξομολογήθηκες ποτέ? Όχι. Ναι. Κρίμα. Γιατί χάνεις. Είναι μια πάρα πολύ οδυνηρή εμπειρία το να πεις σε έναν ξένο άνθρωπο
ο οποίος είναι κερασοφόρος και σου κάνει εκείνη την ώρα και κάτι σπαστικές ερωτήσεις και σε επικρίνει και σε κάνει, χωρίς να είναι ο πατέρας σου, χωρίς να είναι ο αδερφός σου, χωρίς να είναι ο σύντροφός σου, ή ο εγκόμενός σου, ή ο άντρας σου, ή ακόμα και ο εραστής σου, τίποτα. Είναι ένας ξένος, στον οποίο τρέχουν όλες οι Ελληνίδες τώρα. Προσέξτε, όλες οι Ελληνίδες, πλούσιες, φτωχές, μεσοαστές, όλες. Και τι κάνουνε, Δήμητρα? Αραδιάζουνε όλα τους τα μυστικά αβέρτα. Και μετά λέει ο άλλος, τα ξέρει όλα η Εκκλησία. Μα ρε φίλε, τα ξέρει όλα η Εκκλησία, γιατί πηγαίνουν οι μπούφοι μερικοί και τα ξεστομίζουν όλα. Πήγε, λέει, ο άλλος στο μοναστήρι και ο μοναχός ήξερε, λέει, το όνομά του. Μα το όνομά σου το ξέρει, αφού πρέπει να βγάλεις διαμονητήριο για το Άγιο Όρος και να δώσεις τα στοιχεία σου. Σε φακελώνουν ουσιαστικά πριν πας στο Άγιο Όρος και ξέρουν ποιος είσαι. Οπότε, ναι, ήξερε το όνομά σου ο Παΐσιος, γιατί του το είχαν σφυρίξει ήδη. Δεν είναι κάτι το οποίο είναι wow. Πάμε λοιπόν στο θέμα της εξομολόγησης. Δεν έχεις εξομολογηθεί ποτέ? Όχι, βέβαια. Δεν είχα ποτέ αυτή ανάγκη. Δεν πίστευα ότι χρωστάω σε κάποιον εξηγήσεις, μόνο στον εαυτό μου. Έτσι. Το ξέρεις ότι πάρα πολλές γυναίκες πηγαίνουν και εξομολογούνται? Έτσι. Ναι, δυστυχώς. Οι ιερείς, όπως ξέρεις, πολλοί είναι και, ακούστε και αυτό λίγο, πολλοί είναι εντεταλμένοι χωρίς να είναι ψυχολόγοι. Το τονίζουμε αυτό, έτσι. Αυτό συμβαίνει μόνο στην Ελλάδα. Έχουμε 2024. Εγώ το είπα και προχθές μια εκπομπή, θα το πω και σήμερα. Απαιτώ διαχωρισμό κράτους εκκλησίας. Δεν είναι δυνατόν να πηγαίνεις, να είναι ο άλλος δικός σου συμβουλάτορας, να σου δίνει συμβουλές, οι οποίες συμβουλές ποτέ δεν ξέρεις πώς επηρεάζουν το κοινό. Είναι μυστικές. Είναι μυστικές. Και αυτές οι συμβουλές δίνονται από έναν άνθρωπο ο οποίος, προσέξτε, δεν έχει σπουδάσει ψυχολογία. Είναι λοιπόν ο πνευματικός σου, σαν συμβουλάτορά σου, αλλά αν εσύ χτύπα ξύλο, σου πει κάποια πράγματα και σε επηρεάσουν και είτε αφαιρέσεις τη ζωή σου, είτε αφαιρέσεις τη ζωή άλλου, είτε κάνεις κακό στα παιδιά σου, είτε κάνεις κακό στον εαυτό σου, αυτός δεν την πληρώνει ποτέ την ύφη, Δήμητρα. Σαν ειδικός αυτούργος, εννοείς? Ναι, ούτε σαν ειδικός αυτούργος θα την πληρώσει την ύφη, γιατί θα πει ότι ξέρεις κάτι. Έτσι δουλεύει το πράγμα, αυτή είναι η εκκλησία μας. Φυσικά υπάρχει τρομερή κρατική υποστήριξη από πίσω. Τρομερή, αυτό δεν το συζητάμε καν. Αλλά κάτι το οποίο. Δεν είναι ξεχωριστό. Αλλά είναι ένα. Δεν κάνει η πολιτική, κάνει η εκκλησία. Ακόμα και δηλαδή. Αλλιώς μας τα δάσκαλοι και αλλιώς το βρίσκουν. Ναι, γιατί είναι γεγονός ότι όλοι αυτοί. Μα και πτυχίο ψυχολόγου να έχει κάποιο σήμερα. Η σημερινή ψυχολογία, αν δεν κάνω λάθος και αν δεν απατώμεν, ασχολείται με συμπεριφορές. Με την ψυχή είχε ασχοληθεί ο Αριστοτέλης. Ο Αριστοτέλης περί ψυχής. Η σημερινή επιστήμη, που ονομάζεται, γιατί χρηματίζεται και ονομάζεται επιστήμη, δεν το αξίζει να ονομάζεται επιστήμη, δεν ασχολείται λοιπόν με την ψυχή. Ασχολείται με τις συμπεριφορές. Με τις συμπεριφορές. Που έχει δημιουργήσει, όχι μόνο ο χριστιανισμός, όλες οι θρησκείες στους ανθρώπους. Γιατί, αν μη τι άλλο, αν ασχοληθείς με τον αρχαίο ελληνικό πολιτισμό και αυτά που είπαν οι μύστες σε αυτόν τον ιερό τόπο, γίνεσαι ψυχίατρος του εαυτού σου. Δεν χρειάζεται να σκάσεις την επιστήμη. Δεν υπάρχουν σήμερα. Τα έχουν απαγορεύσει όλα. Ή τα έχουν απαγορεύσει ή έχουν φύγει. Για τα μυστήρια μιλάω. Εγώ είμαι σίγουρος ότι υπάρχουν ακόμα. Δεν είμαι χαζός. Διαβάζω και πάρα πολλά βιβλία ελευθεροτεκτώνων. Θα πει όλους ελευθεροτέκτονες διαβάζεις. Αφού αυτή είναι η γνώση, τι να κάνουμε. Αυτοί έχουν τη γνώση. Λοιπόν. Και είναι να μπορεί κανείς ότι τις εκκλησίες δεν τις έχουν χτίσει, ξέρετε, τίποτα αμόρφωτοι αγραμματέχνητες. Ελευθεροτέκτονες τις έχουν χτίσει και τις χτίζουν ακόμα. Και αυτά τα σύμβολα και τα διάφορα που τους βάζουν στις εκκλησίες τους, πάλι αυτά τα βάζουν. Λοιπόν, αυτοί οι άνθρωποι δεν είναι στην Ελλάδα πλέον, είναι στο εξωτερικό. Είμαι πάρα πολύ σίγουρος, τουλάχιστον από αυτά που διαβάζω μέχρι σήμερα και ακόμα παρακολουθώ, ότι 100% συνεχίζονται τα μυστήρια υπό άλλη μορφή, έστω έξω από την Ελλάδα. Δεν έχουν την ίδια χρήση. Προς το καλό δηλαδή. Δεν ξέραμε. Όχι απαραίτητα, απλά έχουν αλλάξει μορφή και οι άνθρωποι που τα κάνουν, ενδεχομένως, να μην θέλουν να μαθευτεί τι και πώς. Γιατί μην ξεχνάς ότι υπήρχε διωγμός από την Ελλάδα, εδώ, 1700 ετών, και αυτοί οι άνθρωποι αναγκάστηκαν να φύγουν έξω, να ζητήσουν προστασία, αν το θέλεις έτσι, από άλλους πληθυσμούς, Ισπανίας, Γαλλίας, Γερμανίας. Πέρασαν εκεί τα μυστήρια με άλλους τρόπους που δεν μπορώ να αναφέρω φυσικά σήμερα και ούτε εν του παρόντος, γιατί η εκπομπή αφορά κάτι άλλο. Και είμαι πάρα πολύ πεπισμένος ότι συνεχίζονται και κάποιοι άνθρωποι
είναι όντως εκεί αφυπνισμένοι, γι' αυτό και αγαπάνε τόσο πολύ την αρχαία Ελλάδα. Σε αντίθεση με εδώ. Σε αντίθεση με εδώ. Που εδώ, δυστυχώς, πας στο σχολείο, όπως ξέρεις, και ουσιαστικά η Εκκλησία στέκεται πάνω από το κεφάλι σου, και σου λέει, πρόσεξε πολύ καλά τι θα διδαχτείς. Το σχολείο έχει εντολή από το Κεντρικό Ισραηλίτικο Συμβούλιο, γιατί είναι παιδείας και θρησκευμάτων. Μόνο εδώ, έτσι. Έχω ψάξει σε όλες τις άλλες χώρες. Ναι. Και υπάρχει Υπουργείο Παιδείας. Εδώ δεν φτάνει που είναι παιδείας, είναι και θρησκευμάτων. Έτσι. Η Εκκλησία. Παντού η Εκκλησία. Παντού αυτό το καρκίνωμα που ήρθε η ώρα του να πέσει και πέφτει. Είναι νομοτελειακό πλέον. Πέφτει. Εμείς μπορεί να μην το δούμε σαν Γιάννης και Δήμητρα και όλοι οι υπόλοιποι, γιατί είμαστε πάνω στη μετάβαση, έτσι. Αλλά τα σποράκια του ελληνισμού που σπέρνονται παντού, το βλέπω και χαίρομαι, είναι εδώ και θα κάνουν τη δουλειά τους. Σου στέλνουν μηνύματα. Εμένα, ας πούμε, μου στέλνουν, δεν μπορώ να πω καθημερινά, δεκάδες εκατοντάδες. Μπορώ να πω όμως ότι την ημέρα 5-6 άτομα θα μου στείλουν είτε έτοιμα φιλίας, είτε ένα μπράβο, ένα συγχαρητήρια, ένα έτσι. Δηλαδή, με αυτόν τον ρυθμό, 5-10 άτομα την ημέρα, αν τα προσθέσεις, ας πούμε, σε αιτήσια βάση, προκύπτει ότι ένα, ας πούμε, σεβαστό νούμερο, 2, 3, 4, 5 χιλιάδες άνθρωποι το χρόνο ξυπνάνε, αλλά νομίζω πως δεν είναι αρκετό. Έχεις φίλες εσύ χριστιανές? Μια απλή ερώτηση. Λοιπόν, πρόσεξε. Φίλες, στην ουσία, με την έννοια της φιλότητος, δεν είχα ποτέ μου. Γνωστές έχω, αλλά φίλους δεν είχα ποτέ μου. Δεν ξέρω, δεν μπόρεσα να επικοινωνήσω γενικά και να βρω κάτι πραγματικό και το ουσιαστικό. Γιατί. Ας πούμε ότι έχεις μια φίλη χριστιανή, η οποία σου λέει, γεια σου, είμαι η Μαρία, 12 Αυγούστου κάνω 15 μέρες νηστεία, δεν κάνω έρωτα με τον άντρα μου, απαγορεύεται. Έτσι δεν κάνει να τον ακουμπήσω. Σε τόσο ακραία περιστατικά δεν έχω δηλαδή σχέσεις με τόσο ακραία περιστατικά. Έτσι. Δεν είχα ποτέ, για να σου πω την εμπειρία μου. Μιλάς τώρα για την Κρήτη. Γιατί άμα σου πω εγώ τι γίνεται εδώ στη Μακεδονία, στη Θεσσαλονίκη, θα πάθεις σοκ. Ναι. Λοιπόν, εντάξει, εδώ στην Κρήτη, γιατί είναι και μια κοινωνία πιο κλειστή και στα χωριά ο καθένας, έτσι. Το Ηράκλειό μας, ας πούμε, δεν είναι Αθήνα και πάλι. Και πάλι είναι κλειστή κοινωνία και πάλι ξέρουμε οι πιο πολλοί μεταξύ μας ξερόμαστε, εν πάση περιπτώσει. Αλλά τέτοια ακραία περιστατικά σε θέμα φιλίας, ας πούμε, δεν έχω ζήσει. Για να πω μια εμπειρία δηλαδή. Έτσι, αλλά μόνο που τα ακούω αυτά και από άλλους, τι να πεις. Δεν έμαθες, δεν σου μάθανε, ναι, το καταλαβαίνω, δεν σου μάθανε, ούτε εμένα μου μάθανε. Αλλά επειδή εγώ να ξανατονίσω ότι από μικρή είχα τις αμφιβολίες μου. Δεν εντασσόμουν σε αυτό, δεν μπορούσα. Δεν το έλεγε η ψυχή μου, πώς θα το πω, να το εκφράσω δηλαδή. Και δεν ξέρω πώς είναι να έχεις εντελώς άγνοια και να δέχεσαι τα ακατανόητα, τα μη λογικά, εν πάση περιπτώσει. Δεν νομίζω να διαβάζουν και ιδιαίτερα ούτε αρχαίο κείμενο, ούτε τη μετάφραση, ούτε αυτά που τους λέω εγώ. Πίστεψέ με, οι χριστιανοί, από την ημέρα που έχω κλείσει τα σχόλια στο κανάλι και δεν μπορούν να γράψουν τη χολή και κάποιοι τη βλακεία τους και την ηλιθιότητά τους, έχουν φύγει. Δήμητρα, τελείωσε. Τους έχω καθαρίσει. Τους έχω καθαρίσει και κάποτε μπαίνανε, ας πούμε, για να σχολιάσουν, να γράψουν τη χολή τους και τη βλακεία τους, αλλά πλέον δεν μπαίνουν. Τελείωσε. Έχουν καταλάβει ότι σου λέει αυτός είναι τρελός. Τα σχόλια, τα μπανάρει, τα κλείνει, δεν αφήνει να μπει καν στην εκπομπή του και να επηρεάσεις άλλους ανθρώπους. Έτσι. Οπότε πλέον δεν μπαίνουν. Άρα αυτό σημαίνει δεν θέλουν και να μάθουν. Και ξέρεις τι γίνεται? Το κορυφαίο. Δεν τους νοιάζει να μάθουν. Χέστηκαν στα καλά τους. Δεν τους νοιάζει. Ξέρεις τι καταλαβαίνω από αυτό, από την συμπεριφορά αυτή? Ότι ουσιαστικά δεν τους νοιάζει ο χριστιανισμός ουσιαστικά. Πρόκειται ξεκάθαρα για αυτούς πώς είναι ένα σπορ. Σαν παράδοση. Πώς λατρεύει ο άλλος τον ΠΑΟΚ, τον Όφη, τον Παναθηναϊκό, το Θρύλο. Είναι θέμα πλέον συνήθειας. Πάσχα θα κάνω αυτό, 15 Αυγούστου κάνω αυτό, θα ψήσω τα κουλουράκια τότε, το τσουρέκι μου τότε. Έχει γίνει σαν μία συνήθεια, ας το πούμε έτσι, χρονίζουσα. Θα κάνω το σταυρό μου, θα περάσω μπροστά από εκκλησία και όλα αυτά. Παναγιά βοήθεια όταν έχω ένα θέμα, ας πούμε, ασθένειας. Και τους έχει γίνει πλέον δεύτερη φύση. Δεύτερη φύση. Και η εκκλησία, επειδή είναι τέλεια στις διαφημιστικές καμπάνιες της, δηλαδή στο να διαφημίζει ποιος είναι. Marketing. Μιλάμε marketing. Θα σε πάρω από αυτό
θέμα τώρα και θα σε πάω κάπου αλλού. Έχεις φίλες οι οποίες έχουν δεινοπαθήσει κάτω από τον χριστιανισμό, γνωστές, σου έχουν μιλήσει ποτέ? Έχω περάσει διάφορα, έχω ζήσει διάφορα, μου έχουν κάνει διάφορα, με έκανε αυτό, με έκανε εκείνο, με ακούμπησε, με ασέλγησε πάνω μου, δεν μπορώ να το πω. Όχι. Δυστυχώς δεν έχω. Δηλαδή με βρίσκει λίγο προετοίμαστη και κάτι να έχω ζήσει. Δεν είναι, το έχω προετοιμάσει για να το πω. Δεν το ξέρω τώρα, βασικά, για να το αναφέρω. Γιατί εδώ, ας πούμε, ήθελα να πω γιατί έφυγα εγώ από όλο αυτό και γιατί το θεωρώ σαθρό και γιατί θα έπρεπε και οι γυναίκες, στην ουσία, να είναι οι πρώτες που θα φτιάξουν, αν το θες, την επανάσταση εναντίον αυτού του δόγματος, του μισογίνικου δόγματος, γιατί ο μισογυνισμός είναι μπροστά τα μάτια σου. Δεν το καταλαβαίνουν. Ξέρεις πόσες γυναίκες έχουν συντονιστεί? Άμα πω να δω λίγο ένα γρήγορο έτσι να κάνω, ζήτημα είναι αν έχουν πει 10 γυναίκες. Δεν τις νοιάζει τις γυναίκες. Δεν τις νοιάζει, γιατί είναι. Άκου τώρα να δεις. Πώς θα το θέσω λίγο εγώ και πώς το έχω καταλάβει. Στην ανατομία, που διάβαζα λόγω του ότι ήθελα να κάνω αλλαγή επαγγέλματος, με την νοσηλευτική, όπως ξέρεις. Έμαθα λοιπόν στην ανατομία ότι ο εγκέφαλός μας προστατεύεται ενδοκρανιακά από 3 μήνυγκες. Από μέσα προς τα έξω είναι η χοριοειδής, η αραχνοειδής και η σκληρή μήνυγκα. Ο χριστιανισμός λοιπόν ήρθε και πρόσθεσε άλλη μία και το όνομα αυτής φόβος, που συνάδει με την άγνοια, έτσι. Που συνάδει με την άγνοια, εγώ δεν τα ξεχωρίζω. Φόβος, άγνοια πάνε μαζί. Πάνε μαζί. Βέβαια. Ακόμα και στη δουλειά σου να πας πρώτη μέρα, την καινούρια, θα έχεις άγχος, θα φοβάσαι, τι θα αντιμετωπίσεις. Αυτή λοιπόν η μήνυγκα. Φόβο λόγω άγνοιας, μπράβο, ακριβώς έτσι. Δεν έχεις ιδέα τι σου συμβαίνει. Τι να περιμένεις. Που πρόσθεσε αυτό το καρκίνωμα της ρίζας της χώρας, δεν είναι εύκολο να ξεριζωθεί. Γιατί ο φόβος δεν σε αφήνει. Ούτε να δεις καθαρά, ούτε να σκεφτείς. Δεν σου μάθανε βέβαια να σκέφτεσαι. Σου διαστρέβλωσαν τη γλώσσα. Άλλα ακούς, άλλα καταλαβαίνεις. Χρησιμοποιείς λάθος τον Έλλην λόγο. Ο Έλλην λόγο δεν διδάχτηκε αυτούσιος και όπως πρέπει. Και είναι λογικό. Ούτε να μπορούμε να συνεννοηθούμε, ούτε και να φέρουμε αποτέλεσμα. Γιατί δεν μιλάμε ίδια γλώσσα. Μας την έχουν αλλάξει. Διάβαζα, να σε συμπληρώσω αυτό που λες για την γλώσσα, κάτι το οποίο είναι τρομερό. Το είπα και προχθές σε μια εκπομπή ότι δεν μαθαίνουμε ευχάριστα αρχαία ελληνικά για να μην μπορούμε να πιάσουμε το κείμενο, το γνήσιο, το αρχαίο της Καινής Διαθήκης, γιατί αν διαβάσεις το γνήσιο κείμενο της Καινής Διαθήκης και το γνήσιο κείμενο, το αρχαίο του Ιώσιπου, που έχω αναφέρει σε άλλες εκπομπές, θα καταλάβεις πως ουσιαστικά πρόκειται για την παραβολή του ενός και του άλλου. Γιατί λοιπόν να μάθεις αρχαία ελληνικά? Απαγορεύεται να μάθεις αρχαία ελληνικά. Γιατί μάθεις αρχαία ελληνικά? Θα πιάσεις στα χέρια σου λοιπόν την Καινή Διαθήκη, τον Ιώσιπο, θα τα συγκρίνεις και θα πεις: ρε μαλάκα, αυτοί εδώ πέρα λένε τα ίδια πράγματα. Τα ίδια πράγματα. Και θα ξυπνήσεις και θα πεις: οπ, αλήθεια τώρα. 2 λόγια για τις γυναίκες οι οποίες δεν θέλουν να διαβάσουν την Καινή Διαθήκη, αλλά είναι θρήσκες. Τι έχεις να πεις σε αυτές τις γυναίκες που δεν διαβάζουν ποτέ την Καινή Διαθήκη? Να τη διαβάσουν ή να μην τη διαβάσουν? Τι θα έλεγες, θα πρότεινες? Και να τη διαβάσουν, γιατί όλα ξεκινάνε για το χριστιανισμό από τότε που καταχράστηκε και την ελληνική μυθολογία. Δηλαδή, ό,τι βλέπουμε χριστιανικό για να ενσωματωθεί στην Ελλάδα, καταχράστηκε τη μυθολογία της Ελλάδας, έτσι. Για να βγει αυτό το παραμύθι, παρά του μύθου δηλαδή, έτσι. Γιατί ο μύθος δεν είναι παραμύθι, παρά του μύθου είναι ο εβραϊκός Καραγκιός Μπερντές, που σου επιβάλλανε εδώ και που καταστρέψανε, όχι καταστρέψανε, γιατί το φως και το αυτό δεν το καταστρέφεις. Μπορεί να κατέστρεψαν κτίρια, παπύρους, γνώσεις, αλλά το πνεύμα το ελληνικό δεν θα το καταστρέψουν ποτέ. Ποτέ όμως. Είναι αυτό που έβασε τον πολιτισμό, δεν γίνεται. Χωρίς αυτό πεθαίνεις. Τέλος. Έτσι λοιπόν, για να τη διαβάσουν θα βγάλουν λάθος συμπεράσματα. Γιατί αν δεν ξέρουν ελληνική μυθολογία, αν δεν αποκωδικοποιήσουμε πρώτα την ελληνική μυθολογία, δεν μπορούμε να κατανοήσουμε το τι παιχνίδι έχει παιχτεί πάνω στις πλάτες μας. Δεν θα το κατανοήσουμε. Σε βλέπει λοιπόν τώρα μία Ελληνίδα, η οποία μπορεί και να σε συμπάθησε κιόλας ήδη, μόνο που σε βλέπει, και σου λέει: πρότεινέ μου, γιατί εγώ δεν ξέρω, πρότεινέ μου 3 απλά αναγνώσματα από την αρχαία Ελλάδα. 3.
με τα οποία θα πεις ότι, άντε, εγώ θα σου πω 2. Με τα οποία θα πεις ότι, κατάλαβα τι σημαίνει η αρχαία Ελλάδα. Δηλαδή, Πλούταρχος, Πρόκολος, Πλάτωνας, Αριστοτέλης. Ποιος είναι, δηλαδή, μια γυναίκα, μια κοπέλα, 20χρονη, η οποία μας βλέπει τώρα, της έκανε κάποια φίλη κοινοποίηση. Και τι θα της πρότεινες, πώς θα ξεκινήσει αυτή η κοπέλα να καταλάβει τι σημαίνει η αρχαία Ελλάδα, τι σημαίνει η αρχαία ελληνική ιερουργία. Λοιπόν, θα πρότεινα να ξεκινήσουμε από το Μέγα Ετυμολογικόν. Μετά να πάμε στην πολιτεία του Πλάτανος και να σταθούμε στο τέλος με το μύθο του Ηρός. Να δοκιμάσουμε να διαβάσουμε και λίγο το λεξικογράφο των Ησύχιο, έτσι. Να δούμε τι σημαίνουν τα λίμματα που μας δίνει. Τα λίμματα, του πας τα λίμματα. Τους ορφικούς ύμνους, έτσι, και μυθολογία. Αλλά επειδή πάλι μπορεί να πέσουμε σε ανακρίβειες, δηλαδή να γίνει μια παραπληροφόρηση, θα πρότεινα, εγώ, σαν Δήμητρα, την κυρία Μαραγκού. Ξέρεις πολύ καλά, έτσι. Λατρεύω κυρία Μαραγκού. Δεν υπάρχει ο λόγος της γυναίκας, δηλαδή είναι αυτός που δεν περνάει καν από τα αυτιά, πάει κατευθείαν στην ψυχή. Κατευθείαν στην ψυχή. Σε μένα, έτσι, τη δική μου εμπειρία, λέω εγώ, τη δική μου γνώμη αυτή τη στιγμή. Κορυφαία. Βέβαια. Και να μην ξέρεις τίποτα, να μην ξέρεις ότι ο Πρόκλος είναι σχολιαστής. Έτσι. Λέω πρωτονικός του Πλάτωνα. Δίνεο και σε όλα αυτά. Με αυτή τη μεταδοτικότητα που έχει, με αυτό το ηχόχρωμα της φωνής σου, μιλάει κατευθείαν στην ψυχή. Και έχει κάνει μεγάλο λειτουργήμα, έτσι το θεωρώ αυτό που κάνει η κυρία Μαραγκού, έχει αφιερώσει τη ζωή της σε αυτό, στον Έλλην λόγο. Και μόνο να δεις τα μάτια της, τις κινήσεις των χεριών της, αυτό που δίνει απλόχερα και σου εξηγεί, να γιατί δεν σου μάθανε, να γιατί είσαι σε αυτά τα χάλια που είσαι, γιατί δεν σου μάθανε τον Έλληνα λόγο. Ο ενθουσιασμός αυτής της γυναίκας και το πάθος που έχει να το μεταδώσει όλο αυτό. Το πάθος που έχει για να... Ακριβώς αυτό. Με τη Μαρία κάναμε μια εκπομπή. Τα βιβλία της φεύγουν σαν παλαβά. Κάναμε μια εκπομπή μαζί με τη Μαρία και είναι εντυπωσιακό ότι ούτε η ίδια είχε πάρει γραμμή ότι 2 από τα βιβλία της που τα πρότεινα στο κοινό είχαν εξαντληθεί, είχαν πουληθεί όλα και λέει σοβαρά. Δεν θυμάμαι ποιο ήταν. Δεν το είχε πάρει καν γραμμή ότι είχαν εξαντληθεί τα βιβλία τα συγκεκριμένα, γιατί έλεγε εγώ μέχρι πριν λίγες μέρες ήξερα ότι ακόμα είναι για παραγγελία. Και της λέω τέλος, έχουν φύγει τα βιβλία. Πόσο χαίρομαι. Ναι. Και επίσης το κανάλι της ανεβαίνει συνεχώς. Έχει φτάσει νομίζω γύρω στις 20.000 συνδρομητές. Όχι ότι έχει κάποια σημασία. Σημασία για μένα δεν έχουν τα νούμερα τόσο, όσο η ποιότητα. Όπως και του Ναυσίνου το κανάλι, η ποιότητα του κόσμου που θα έρθει. Και για τις φρυτορίες έχω πολύ καλή γνώμη. Τα έχω πει πάρα πολλές φορές. Τα έχω πει πολλές φορές. Δηλαδή, άμα μου έλεγες τώρα, Γιάννη, θετικέ, 3 κανάλια που προτείνεις πλην του δικού σου, γιατί μπορεί να μην με χωνεύει εμένα ο άλλος, θα έλεγα φρυτορίες, Ναυσίνο, Μαρία Μαραγκού με κεφαλαία. Αυτές τις 3 υπερεκπομπάρες που έχουν καλύψει. Κυρία Αλτάνη. Η Αλτάνη δεν είναι πλέον μαζί μας, αλλά επίσης κορυφαία και εμένα με έχει δασκαλέψει η Αλτάνη. Έκανα τα πρώτα μου βήματα στην αποκωδικοποίηση με την Αλτάνη και την Άννα Τζιροπούλου Ευσταθίου με το βιβλίο της Τραγωδία. Τότε ήμουνα 18 χρονών και είχα πάρει το βιβλίο της Τραγωδία. Τι κάνει? Κάνει κάτι καταπληκτικό. Ουσιαστικά μας διδάσκει πώς οι αρχαίοι Έλληνες, πρόσεξε τώρα, δεν παθαίνανε κατάθλιψη επειδή κλαίγανε. Δεν παθαίνανε κατάθλιψη επειδή κλαίγανε, επειδή είχαν τον θρήνο μέσω της τραγωδίας. Κατάφερνα την κάθαρση των παθών, τι είναι τα πάθη, αυτά που έχω πάθει. Δεν είναι μόνο τα πάθη ότι είμαι εξαρτημένος, ζήλια και όλα αυτά. Όχι, είναι και ο πόνος που συγκεντρώνεται μέσα στο σώμα, πώς θα τον αποβάλεις, πώς θα γίνεις πιο χαρούμενη. Φυσικά όχι πώς θα τον αποβάλεις. Το πιο σωστό νομίζω είναι να πούμε πώς θα τον βιώσεις, γιατί... Και θα τον βιώσεις, βέβαια, να τον συνειδητοποιήσεις. Ακριβώς. Οι άνθρωποι υποφέρουν, όλοι οι άνθρωποι υποφέρουμε, επειδή αποφεύγουμε να πονέσουμε. Αλλά μέσα από τον πόνο όμως είναι το μεγαλύτερο μάθημα, έτσι. Δεν νομίζω να το κάνει πολλοί κόσμος. Ναι. Γι' αυτό υποφέρει, γιατί αντιστέκεται. Πώς κάνει το σηκώτη αντίσταση στην ινσουλίνη, ένα πράγμα. Κάνουμε και εμείς αντίσταση στον πόνο, τον αποφεύγουμε, αλλά θα τον βρίσκουμε πάντα μπροστά μας, γιατί πρέπει να πάρουμε ένα μάθημα. Εδώ, σε αυτό το πλανήτη που ήρθαμε, όπως μας εξηγεί πολύ ωραία ο ελληνισμός μας εδώ, είναι μια οδύσσια για τον καθέναν. Αλλά για να
Είναι το manual, το εγχειρίδιο, παιδιά, ο ελληνικός πολιτισμός, για τη διαβίωσή μας εδώ. Έτσι. Σου εξηγεί τα πάντα για να μπορείς να φέρεις εις πέρα στην Οδύσσειά σου, να βρεις την Ιθάκη σου. Αλλά ο κόσμος επίσης κάνει και κάτι άλλο πολύ, πολύ λάθος. Ασχολείται με τις Οδύσσειες των άλλων. Με τι δεν άκουσα? Ασχολείται με την Οδύσσεια των άλλων, τις ζωές των άλλων. Ακριβώς, φυσικά. Έτσι. Και αποφεύγει να αναλύσει τη δικιά του. Αλλά τα δύο βασικά δευτικά παραγγέλματα που υπάρχουν στο ναό του Απόλλωνος είναι δύο, έτσι. Αυτά που υπάρχουν τα πιο βασικά, γιατί είναι η βάση για να κατακτήσεις τα υπόλοιπα, σαν αρετές. Γιατί είναι αρετές. Δεν είναι μία η αρετή, είναι πολλές. Μηδέν άγαν, τίποτα στην υπερβολή, ούτε έλλειψη, ούτε υπερβολή, και γνώθησε αυτόν. Τι εννοώ με γνώθησε αυτόν? Αν δεν στρέψεις το εγώ σου προς τα μέσα, να δεις ποιος είσαι εσύ, ποιος πραγματικά είσαι, έτσι, δεν θα μπορέσεις να είσαι και για τους άλλους βοηθός στην Οδύσσεια την καθημερινή. Γιατί την μοιραζόμαστε πολύ την Οδύσσειά μας, έτσι. Σωστό. Αυτό λοιπόν. Αυτά τα δύο βασικά δεν κάνουμε. Από αυτά τα δύο βασικά δεν ξεκινάμε. Και ασχολούμαστε με το τι κάνει ο άλλος. Είμαστε έτοιμοι να κρίνουμε, ενώ δεν έχουμε κρίνει τον εαυτό μας. Και ο ελληνισμός σου λέει, τον εαυτό σου κοίτα. Μάθε τον εαυτό σου, γνώρισέ τον, πόνεσαι, κλάψε, τα χαρείς κιόλας. Βίωσέ τον. Αυτό ακριβώς. Διαλογήσου πάνω στον εαυτό σου. Όταν κάνεις διαλογισμό και κλείνεσαι μέσα στον εαυτό σου, τι κάνεις? Ουσιαστικά βλέπεις τι σε περιτριγυρίζει. Μία ερώτηση, γιατί τώρα που σε έχω και ζεστή. Είσαι πνευματικό άτομο, παρόλο που δεν είσαι χριστιανή? Εγώ, ας πούμε, είμαι 110% πνευματικό άτομο. Πιστεύω ότι υπάρχει λόγος για οτιδήποτε συμβαίνει. Πιστεύω ότι υπάρχει λόγος για οποιονδήποτε συναντάς, για οτιδήποτε παθαίνεις. Λες και όλα είναι μια πλανητική συστοιχία που σε ακολουθεί. Πνευματικότητα για μένα είναι ότι κάθε στιγμή στη ζωή μου έχει σημασία να μετράει. Ακόμα και αυτό που κάνω τώρα. Εσύ τι πιστεύεις? Υπάρχει αυτό το πράγμα? Με ρωτάς κάτι που νομίζω ότι δεν ξέρω, είναι αυτονόητο. Εφόσον δεν είσαι χριστιανός, είσαι οπωσδήποτε πνευματικός άνθρωπος. Γιατί ο χριστιανισμός δεν έχει να κάνει με το πνεύμα. Ο χριστιανισμός δεν θα αφήνει να αγγίξεις το πνεύμα. Εν τω μεταξύ, το σχηματάκι του χριστιανισμού, πατήριος και Άγιο Πνεύμα, σε αυτό το σχηματάκι λείπει η θηλυκή παρουσία, λείπει το μαράκι μας. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Απαγορεύεται. Όχι, παιδιά, δεν υπάρχει. Δεν ξέρω, δεν τα βρήκαν στα αργύρια για το σχήμα, όπως λέμε Παύλα, Οικονομόπουλος, δεν ξέρω τι. Κοίτα να δεις τώρα. Επειδή αυτό μπορεί να μην το ξέρεις, σε τρελάρω τώρα λίγο. Οι άνθρωποι αυτοί τότε ήταν woke από εκείνη την εποχή. Δεν υπήρχε θηλυκό τότε. Ήταν 2 αρσενικά και 1 ουδέτερο. Δεν υπήρχε. Ήταν woke εποχή ήδη από τότε ακόμα, απλά εμείς δεν το ξέραμε. Εντάξει, 2 αρσενικά και 1 ουδέτερο. Το θηλυκό απαγορεύεται να υπάρχει. Μετά, με πολύ κόπο μετά οι Έλληνες, οι Μικρασιάτες κυρίως και οι Πόντιοι και οι Κρητικοί, να ξέρεις, με πολύ κόπο, βάλανε μέσα εκεί λίγο, στριμώξαν και την Παναγίτσα με το παιδάκι, τη βρεφοκρατούσα, και επειδή φύγανε όλες οι θεές, όλες οι νύμφες, όλες οι χάριτες, όλες οι θεότητες, έπρεπε αυτή η Παναγίτσα και κάποιες αγίες που δεν ξέρω αν υπήρξαν ποτέ, έπρεπε να πάρουν 200 ονόματα, π.χ. Παναγία, 400, 600, πόσα είναι, για να μπορέσουν να φύγουν από τη μέση όλες οι αρχαίες Ελληνίδες, οι θεότητες όλες, που έλεγα πριν, οι νύμφες, οι χάριτες, οι μούσες, για να μπει μια Παναγίτσα να κρατάει ένα μωρό και να έχει 800 διαφορετικά ονόματα. Όσον αφορά τώρα αυτό που λες, μου ήρθε η ανάμνηση με την Παναγίτσα με τα ονόματα, τα πολλά, έτσι. Αλλά αυτό ξέρουμε ότι είναι της Αθηνάς Παλάδας, της μόνιμης Αϊπαρθένου στρατηγού ιδιότητα, έτσι. Την κολλήσανε μετά και στο μαράκι. Μικρή τώρα. Πολεμίστρια. Η Μαρία ήταν πολεμίστρια. Δεν μπόρεσε να σώσει το γιο της. Αλλά σήμερα όμως. Θα σου κάνει σήμερα όμως το θαύμα. Ναι, δηλαδή το γιο της δεν μπόρεσε η Παναγία. Τώρα αυτό είναι. Sorry, παιδιά, είναι λίγο προσωπικό που θα το πω, αλλά δεν μπόρεσε να σώσει το γιο της η Παναγίτσα. Αλλά σήμερα, αν το παιδί σου υποφέρει ή έχει κάποιο πρόβλημα, η Παναγίτσα θα σε σώσει. Αυτό πιστεύω ότι είναι. Που λες, θυμήθηκα ότι μικρή, που μου έλεγε η γιαγιά μου, θα πάμε στην, ξέρω εγώ, Παναγιά, την εκατονταπηλιανή, την οδηγήτρια, δεν ξέρω τι. Και ξέρεις, εγώ, ρε παιδί μου, το συνδύασα αυτό με το διαφορετικό. Δεν μπορούσα να καταλάβω. Μία είναι η Παναγία ή πολλές. Λέω, είναι σαν την Μπάρμπι μου, που είναι η Μπάρμπι γιατρός, η Μπάρμπι δικηγόρος, η Μπάρμπι νοσοκόμα. Εγκεφαλικό μεταξύ γιαγιά. Έτσι. Εντάξει, το γλιτώσαμε. Ή σου λέω, ήμουν απαιτούσα κάτι τέτοια. Δεν μπορούσα δεν μπορώ να το βουλώσω. Ναι, δεν μπορώ. Λέω, όπως είναι η Μπάρμπι μου, ρε. Άμα
ότι επειδή η ελληνική γλώσσα είναι και λίγο εύπλαστη και μπορείς να τη χρησιμοποιήσεις και να δημιουργήσεις σύνθετες λέξεις. Ναι, δηλαδή, τώρα άμα πάρω κάποια σχόλια που έχουν γράψει κάποιοι, μπορώ να πω η Παναγία η ηλιοκεντρούσα. Μπορείς να βγάλεις ό,τι θέλεις. Ό,τι θέλεις. Και μπορεί να είναι η πιο μεγάλη βλακεία, η πιο μεγάλη κουταμάρα του κόσμου, αλλά ο κόσμος θα το πιστέψει αυτό με τα 200 ονόματα. Η Παναγία για εκατόχειρα. Αν κάποιος δηλαδή θέλει να το ονομάσει έτσι, είναι τρομερό αυτό που έχουν κάνει. Είναι τρομερό. Και από εκεί και πέρα, τι να πεις τώρα σε αυτούς τους ανθρώπους, ότι δεν θέλω να τους λυπάμαι. Θέλω πρώτα απ' όλα να καταλάβουν ότι υπάρχει και κάτι ακόμα. Δηλαδή, όσα κάνω εγώ, είναι σε πρώτη φάση ξεσκέπασμα του χριστιανισμού, ναι, να καταλάβεις τι είναι και τι δεν είναι ο χριστιανισμός. Και σε δεύτερη φάση, ναι, θα σου πω και τι είναι ο ελληνισμός. Αλλά για να σου πω τι είναι ο ελληνισμός, θα πρέπει να είσαι και έτοιμος. Και ξέρεις, Δήμητρα, ο κόσμος δεν είναι έτοιμος, κορίτσι μου, στην Ελλάδα. Συμφωνώ ότι δεν είναι ακόμα. Συμφωνώ. Δεν είναι έτοιμος. Δεν είναι έτοιμος. Ο κόσμος έχει πρόβλημα στην Ελλάδα. Δεν πειράζει να ετοιμαστούν αυτοί που ξέρουν, να συνεννοηθούν δηλαδή αυτοί οι λίγοι. Γιατί ούτως ή αλλιώς οι λίγοι κάνουν τη διαφορά πάντα. Έτσι. Και ξαναλέω ότι εδώ στην Κρήτη έχουμε και αυτά τα έθιμα. Πάμε από εδώ, πάμε από εκεί, μπαλωδιές, ξέρεις τώρα. Αλλά ο εγκέφαλος να ξεκουνήσει δεν λέει. Δεν λέει. Ακόμα. Παντού σκοτώνονται μεταξύ τους εδώ, αυτό να τα. Να ξεκουνήσει ο εγκέφαλος δεν. Αλλά σου ξαναλέω. Δεν είναι μόνο ότι δεν θέλουν, είναι ότι φοβούνται. Θεωρούν ότι είναι αμαρτία να αμφισβητήσουν τον ένα και αληθινό Θεό. Το θεωρούν αμαρτία. Και βλέπουν εσένα σαν δαίμονα τη στιγμή που δεν ξέρουν τι σημαίνει η λέξη δαίμον. Ναι, δεν ξέρουν. Γιατί και αυτό έχει αλλάξει η σημασία. Κατάλαβες, σε βλέπουν και τον αντίθετο. Γιατί και εμένα, ας πούμε, όσοι με γνωρίζουν, ξέραν πάντα ότι είχα μια ηρωνία. Ανέλησε το λίγο. Ναι, το κοινωνικό στο κομμάτι. Γιατί πλέον έχεις βγει ζωντανά στο YouTube, σε έχουν δει, θα σε δουν και σήμερα. Τι γίνεται με το κοινωνικό στο κομμάτι. Σε πικάρουν, σε τρολάρουν, σε κάνουν, ας πούμε, όπως κάνουν εμένα. Εμένα, να ξέρεις, με κάνουν παντού, όπου και να πάω. Που λες, δεν είμαι πολύ κοινωνική, γιατί σου έχω επιλέξει τη μοναχικότητα και είναι εθιστικό. Όταν συναναστρέφεσαι με πολύ κόσμο και βλέπεις τι υπάρχει έξω, εθίζεσαι με το να κάνεις παρέα με τον εαυτό σου. Γιατί τον ανακαλύπτεις σχέση, άμα ανακατεύεσαι με πολλούς που λένε, το δικό του. Σωστό. Ξεχνάς εσένα και ανακατεύεσαι με τα πιτουρά. Μα πρέπει να κάνεις δουλειά για να μπορέσεις να αντέξεις αυτό το έξω. Θέλει δουλειά. Θέλει δουλειά. Ισχύει. Με ρωτάνε λοιπόν, βρε Δήμητρα, εμένα μου λες. Με ρωτάνε, ας πούμε, τι έχει πάθει και τι είναι αυτή η μεταστροφή τέλος πάντων που είσαι σε ένα καλό και ευγενικό κορίτσι που. Λέω, παιδιά, κάποια πράγματα που έμαθα. Έτσι, και την οργή που έχω μέσα μου, και αυτά που μου κρύψανε και αυτά που έχω ανακαλύψει τώρα και λέω, τι παιχνίδι έχει χτυπήσει στην πλάτη της ανθρωπότητας, έτσι. Όχι μόνο για τους Έλληνες, γιατί ο πολιτισμός, ο δυτικός πολιτισμός που ήρθε από εδώ, έχει υποστεί ζημιά, είναι έγκλημα. Είναι έγκλημα κατά της ανθρωπότητας, όχι μόνο για τους Έλληνες, τους γηγενείς εδώ. Έτσι. Και έχω λοιπόν αυτό το μίσος γιατί έμαθα. Θέλεις να σου πω τι έμαθα. Και αρνούνται και δεν καταλαβαίνουν. Αλλά εγώ δεν το σταματάω, δηλαδή δεν θα πτωηθώ. Θα σου περάσω αυτό που θέλω. Δηλαδή, ας πούμε, μου λέει, ξέρω εγώ, μια γνωστή μου, θα πάμε σε αυτή τη βάφτιση, είστε και εσείς καλεσμένοι, έμαθα. Λέω, θα πάτε σε εξορκισμό. Μου λέει, τι λες. Λέω. Αφού ουσιαστικά αυτό κάνουμε, ρε φίλε, εξορκισμό. Τι μου της λέω, ξέρεις τι είναι η βάφτιση, σαν μυστήριο. Έχεις κατανοήσει τι είναι η βάφτιση, σαν μυστήριο. Τι σχέση μπορεί να έχει η βάφτιση του Ιησού Χριστού με την μετέπειτα τη χριστιανική. Γιατί πού βαπτίστηκε ο Ιησούς Χριστός, σε ποιο θρήσκευμα. Αφού δεν έχει σταυρωθεί ακόμα για να έρθει, βρε άνθρωπε, ο χριστιανισμός εδώ και να βαπτίζεσαι εν όνομα Χριστού. Τι. Άντε να υποθέσουμε, μπράβο, ότι το βάπτισε ο Ιωάννης. Ο Ιωάννης ήταν αισαίος, λένε, υποτίθεται. Όχι χριστιανός όμως. Όχι χριστιανός. Όταν τους τόλες αυτό, τι κάνουνε. Δηλαδή, άμα τους πεις ότι. Άραξε λίγο ένα λεπτό. Αν πιστέψουμε, που δεν πιστεύουμε, αν πιστέψουμε όσα μας λένε, ότι πήγε, έκανε μπαρ μίτσβα, ότι του την κόψανε, έκανε περιτομή, τον κάνει Ιουδαίο αυτό. Τον κάνει Ιουδαίο, αλήθεια. Μα τον κάνει Ιουδαίο. Και αν τον βάφτισε αισαίος, τον κάνει επίσης Ιουδαίο. Γιατί ο Ιωάννης, λένε, και τα χειρόγραφα της Νεκράς Θαλάσσης δείχνουν ότι ήταν μια σέκτα άκρος συντηρητική, άκρος Ιουδαϊκή.
Τι σχέση έχει λοιπόν μετά να γίνει ξαφνικά χριστιανός? Τίποτα. Τον χριστιανισμό, από ό,τι φαίνεται, τον ίδρυσαν πλούσιοι Ρωμαίοι αριστοκράτες. Παρακαλώ. Τρομερό αυτό. Τρομερό. Ούτως ή άλλως ο Χριστός. Ποιος Χριστός, καλογέστημα? Γιατί Χριστός είναι το χρήμα. Ναι. Να ξέρουμε και τι λέμε. Προσπαθώ να διορθώνω και το λόγο μου το καθημερινό. Τι να κάνουμε, τα λέμε όπως τα καταλαβαίνουν, τα λέω. Όπως τα έχουν συνηθίσει, τους τα λέω. Δηλαδή, τρομερό αυτό, αν το σκεφτείς. Σε δεκόπτω τώρα τον ηρμό σου, αλλά είναι τρομερό ότι μισό λεπτό. Όταν πήγε και βαφτίστηκε, τι βαφτίστηκε? Βαφτίστηκε χριστιανός? Όχι. Όχι. Ήταν μια τελετή που την κάνανε οι SA, που επαναλαμβάνω, για μένα είναι φανταστικό πρόσωπο. Ο Ιησούς, φανταστικό. Αλλά αν υποθέσουμε ότι όντως πήγε και βαφτίστηκε από τον Ιωάννη. Το σενάριο το έχουν πάρει από τον Απολλώνιο 9. Έτσι. Υπήρχε... Αυτό είναι άλλο μετά. Μπράβο. Φεύγουμε αλλού μετά στον Απολλώνιο. Αλλά σαν Ιουδαϊσμός, άμα τον αποδεχτείς τον Χριστό ότι υπήρξε ιστορικά και πίσω του βαφτίστηκε, τότε δεν βαφτίστηκε χριστιανός. Βαφτίστηκε σε Ιουδαϊκή σέκτα. Για πες μου εσύ λοιπόν. Δηλαδή, λίγο αν έχεις διαβάσει Αριστοτέλη, κατευθείαν δεν παίρνει μπρος η λογική και λέει: όπα, εδώ κάτι δεν πάει καλά. Όπα, εδώ κάτι δεν πάει καθόλου καλά. Γιατί σε ένα σημείο της Καινής Διαθήκης επίσης λέει και καλά σε κάποιον: πάρ' το σταυρό σου, σήκω στο σταυρό σου. Όπα, αυτό εδώ είναι μεταγενέστερη μεταγραφή. Είναι αντιγραφή, είναι πλαστογράφηση. Πάρ' το σταυρό σου και ακολούθησέ με. Εκείνη την εποχή λοιπόν αυτό δεν το λέγανε. Και οι ακαδημαϊκοί, όπως ο Άτβιλ π.χ., που είναι κορυφαίος Αμερικανός, αναλυτής κειμένων, κάθονται και βρίσκουν αυτές τις λεπτομέρειες στα κείμενα, τα οποία είναι καταπληκτικά και καταλαβαίνουν πότε πρόκειται για πλαστογράφηση και πότε ότι έχει γίνει προστίκη μετά από 200 και 300 χρόνια. Γιατί? Πού γράφτηκαν τα Ευαγγέλια, μετά από τόσα χρόνια? Πριν σταυρωθεί ο Χριστός, πριν γίνει σύμβολο ο Σταυρός από τον Κωνσταντίνο και την Ελένη. Δεν μπορεί ο Χριστός να είπε στον άλλο πάρ' σταυρός και ακολούθησέ με. Γιατί δεν υπήρχε τότε η φράση όλοι σηκώνουμε ένα σταυρό. Είναι τρομερό αυτό. Δηλαδή, αν διαβάσεις και ρητορική λίγο από Αριστοτέλη, μπορείς να πολεμήσεις σε εισαγωγικά με πολλά επιχειρήματα τον χριστιανισμό. Με πάρα πολλά επιχειρήματα. Και η αλήθεια είναι ότι όταν κάνω εκπομπές, αυτό ο πιο πολλοί κόσμος λέει: ναι, έχεις ένα δίκαιο, αλλά εγώ δυσκολεύομαι να φύγω από τον χριστιανισμό. Πρόσεξε με. Γιατί δεν έχω πού αλλού να πάω. Αυτούς τι τους προτείνεις, Δήμητρα? Πού να πάει αυτός ο οποίος λέει δεν έχω πού αλλού να πάω, εκεί έχω την παρέα μου, τα βαφτίσια μου, τους μπουφέδες μου, τα φαγητά μου, τα εστιατόρια μου μετά τα βαφτίσια, μετά τις κηδείες, το κοτσοβολιό. Κοίταξε τώρα, είναι πολλές οι αιρέσεις του χριστιανισμού που έχουμε εδώ. Δηλαδή ο άλλος είναι, ας πούμε, δεν πάει στην εκκλησία, αλλά προσεύχεται. Δεν είναι με την εκκλησία, την επιχείρηση είναι μόνο με το λόγο του Χριστού. Είναι πολύ. Από πού να το πιάσει. Δηλαδή, ο καθένας, ότι τα καλά και συμφέροντα που λέμε. Τα καλά και συμφέροντα. Λόγω της άγνοιας, είπαμε. Το πού να πας, είπαμε ότι ο άνθρωπος, αυτά που δεν μπορούσε να εξηγήσει, έτσι, τα ανέθεσε, μάλλον τα φόρτωσε γιατί σε έκαναν και φθηνόφοβο, σε έναν Θεό. Θέλημα Θεού. Όχι. Πράξη ανθρώπου. Επιλογή ανθρώπου. Και ο επίλογος γράφεται από τις επιλογές που κάνεις, έχοντας το γνώθι σε αυτόν. Ο ελληνισμός θα σου πει: γνώρισε τον εαυτό σου και στηρίξου εκεί, στους Έλληνες θεούς που είναι μαζί σου και φίλοι σου, και όχι τιμωροί σου. Γνώρισε τον εαυτό σου. Να είσαι με το φως. Γιατί αυτό το ΑΗ που υπήρχε και θα υπάρχει πάντα, δεν έχει αρχή και τέλος. Δηλαδή, στον υλικό κόσμο που είμαστε εδώ, για να γεννηθεί κάτι, θα πεθάνει. Είναι το φυσικό. Και το έτσι. Το ΑΗ δεν. Δεν θυμάμαι τώρα ποιος, γιατί έχω μπερδέψει και τσαρσέους με τόσα να που διαβάζω. Αυτό το λέγει ο Ηράκλειτος, έτσι. Ο Ηράκλειτος, αυτό είναι σήμα κατά δεθέν για τον κόσμο. Να το πω και κριτικά. Δεν ξέρω αν με καταλάβετε. Θα το πω και κριτικά. Η κεφαλή. Αχ, χτυπάει και το τηλέφωνο τώρα, το σταθερό, ωραία. Η κεφαλή, λοιπόν, δεν είναι μια ντενέκα που πρέπει να την εγκαιμώσεις, που λέμε εμείς εδώ. Η ντενέκα που βάζουμε το γάλα, να την εγκαιμώσεις. Είναι μια φωτιά που πρέπει να την εκεντήσεις. Είναι μια, δεν άκουσα, είναι μια. Φωτιά που πρέπει να την ανάψεις. Ναι, έτσι είναι.
Μια φωτιά λοιπόν που πρέπει να την ανάψεις, γιατί ο νους είναι πύρινος. Όταν φύγεις από τη βαριά ύλη που είσαι εδώ, γιατί οι πεθαμένοι για αυτούς και πάνε μας εμείς εδώ, λέει η Μαρία Μαραγκού. Ναι, έτσι πάει, έτσι πάει. Έτσι πάει. Ο Άδης κόσμος είναι εδώ. Οι άλλοι που φεύγουν ζωντανεύουν και εμείς που είμαστε εδώ πέρα ουσιαστικά είμαστε μισονεκροί. Μπορούμε να πούμε και έτσι, γιατί το ίδιο έλεγε και ο Ηράκλειτος, ότι σε τι διαφέρει έλεγε αυτός που κοιμάται από αυτόν ο οποίος είναι νεκρός και ο οποίος είναι ξύπνιος, τίποτα. Ουσιαστικά ήθελε να μας μεταφέρει ότι εφόσον τα πάντα είναι αεκίνητα και ανακυκλώνονται, υπάρχει λόγος ούτε να φοβάσαι ούτε τίποτα. Τα πάντα αφού σβήνουν, ξανανάβουν και επανέρχονται ξανά σε μια κατάσταση. Είναι κάτι το οποίο δεν τελειώνει ποτέ. Θάνατος. Δηλαδή, θάνατος δεν υπάρχει. Είναι η συμπίκνωση της ύλης, η αραίωση, δεν υπάρχει για κανέναν θάνατος. Αλλά επειδή συμφέρει να φοβάσαι το θάνατο και να πιστεύεις σε μεταθανάτιες ζωές και 40 παρθένες που θα περιμένουν τους άντρες, βέβαια, γιατί είναι και πατριαρχική αυτή. Ναι. Είναι και το Ισλάμ, το ξαδερφάκι τους. Λοιπόν, να φοβάσαι. Συμφέρει πολύ ο φόβος. Πουλάει πολύ ο φόβος. Αλλά το καημένο του αρνάκι που φοβάται, το λύκο, στο σφαγείο πάει παρέα μαζί με τον πειμένα του. Έτσι πάει. Και πολλές φορές το τρώει και ο πειμένας, λέει το αρνάκι, που το προσέχει από το λύκο. Μία ερώτηση, γιατί αυτή την κουβέντα την είχαμε μια φίλη. Τι έχεις να πεις για τις φίλες τις χριστιανές, οι οποίες δεν χωρίζουν τους άντρες τους, που τις κακοποιούν, τις χτυπάνε, τις απατάνε? Φυσικά και οι γυναίκες δεν είναι ήσυχες, αλλά παίρνουμε το κομμάτι αυτό το κοινωνικό. Θα τις πρότεινες να σηκωθούν να φύγουν, να τσακιστούν να φύγουν? Γιατί πολλές φορές υπάρχει η εκκλησία, ο πνευματικός που της λέει: κάτσε κορίτσι μου, κάνε υπομονή. Μα σήμερα με χτύπησε. Χθες χτύπησε το παιδί μου. Αύριο μπορεί να με σκοτώσει. Αυτοί συνεχίζουν. Μην εκεί, μην χαλάς το σπίτι σου. Τι θα πρότεινες σε αυτές τις γυναίκες? Μιλάμε εντελώς αόριστα, έτσι κι αλλιώς. Δεν μας ακούει κάποια συγκεκριμένη, αναφερόμαστε εντελώς αόριστα σε κάποια γυναίκα. Τι θα πρότεινε σε αυτή τη γυναίκα που ουσιαστικά την έχει κάνει η κοινωνία πλήση κεφάλου, ότι αν θα φύγει θα είναι και σημαδεμένη, θα είναι και μπιπ, δεν μπορώ να πω τη λέξη, και θα την κράζει το κοινωνικό το σύνολο, ότι άφησε το σύζυγό σου, ο οποίος σύζυγός της μπορεί να έχει πάει και με 100 γυναίκες. Λοιπόν, να θυμίσουμε λίγο ότι ο Μεσαίωνας δεν έφυγε ποτέ, αλλά είναι στο θόρυβο, έτσι. Ο Μεσαίωνας δεν έφυγε ποτέ, αλλά είναι στο θόρυβο, έτσι. Κορυφαίο τέτοιο, κορυφαίο σχόλιο. Κορυφαίο σχόλιο. Κορυφαίο. Δεν ξέρω αν είναι δικό μου ή αν κάπου το άκουσα, δεν ξέρω. Ο Μεσαίωνας δεν έφυγε ποτέ και είναι στο αθόρυβο. Είναι λοιπόν στο αθόρυβο, ναι, και είναι χειρότερο. Τέλειο. Ναι. Πολύ χειρότερο. Τι έχω να πω? Να φύγει, αυτό εννοείται, χτες. Αλλά για να βρει τη δύναμη μια τέτοια γυναίκα φοβισμένη και γαλουχημένη με αυτά τα στερεότυπα, ότι αν φύγεις και παρατήσεις είσαι εσύ η μπίπ που λες ή δεν ξέρω εγώ τι, τα υπόλοιπα, πρέπει να έχει, πώς θα το πω τώρα, παντού έχω να προτείνω ελληνισμό, δεν έχω κάποια άλλη θεραπεία για οτιδήποτε. Για οτιδήποτε βαραίνει αυτή τη χώρα, σε κοινωνικά ζητήματα, σε οτιδήποτε, μόνο αυτό μπορώ να προτείνω. Γιατί αν δεν ενδυναμώσεις το μέσα σου, και αν εσύ δεν επιλέξεις, αν εσύ δεν κάνεις την επιλογή, δεν μπορεί να σε βοηθήσει κανείς. Κανείς. Δέχονται τη μοίρα τους, έτσι. Και απλά αυτό. Νομίζω ότι δεν μπορείς να βοηθήσεις τέτοια πράγματα. Και μπορεί να βρεθείς και πλεγμένος, έτσι, αν πας να κάνεις κάτι τέτοιο. Είναι τα πράγματα πολύ, νομίζω, ευαίσθητα. Κάποιες έχουν όντως το τσαγανό που λέμε, έχουν περισσότερη ιατρική ενέργεια μέσα τους και την αυτό που λέμε τα αντράκια. Είναι και λίγο θέμα DNA, τα αντράκια. Που είναι αυτό με το μαχήμια, είναι μαχήμια και σου λέει: εγώ δεν κάθομαι, θα φύγω. Θα του κάνω ένα Μάρς και θα δει αυτός. Κλακ. Είναι. Ναι. Αλλά είναι και πολλές αυτές ακόμα που υποφέρουν. Αλλά είναι η επιλογή τους που υποφέρουν. Αυτό πρέπει να καταλάβουν. Πρόσεξε με λίγο. Διαβάζω το βιβλίο του Κώστα Απέκα, «Η αληθινή ιστορία της Εκκλησίας». Αυτό εδώ το βιβλίο λέει μέσα κάτι καταπληκτικό σε κάποια φάση. Λέει ότι όσο είχαμε τουρκοκρατία, οθωμανική ουσιαστικά αυτοκρατορία, η Εκκλησία είχε τόση δύναμη που μπορούσε, πρόσεξε με, ένας καλόγερος, ένας μοναχός με στοιχεία από εκείνη την εποχή, να πάει να αρπάξει κανονικότατα μια γυναίκα, να της κάνει ό,τι ήθελε και να την επιστρέψει πίσω στο σύζυγό της. Σαν να μην έχει συμβεί τίποτα. Γιατί συνέβαινε αυτό, ξέρεις γιατί?
γιατί είχαν τόσο πολύ χρήμα, τόσα πολλά κτήματα, τόση πολύ μεγάλη περιουσία, οι παπάδες, οι μοναχοί και οι καλόγεροι. Ένας Γάλλος τους υπολογίζει σε πάνω από 100.000 σε όλη την Ελλάδα. Το ακούτε αυτό, φίλοι μου χριστιανοί? Πάνω από 100.000 σε όλη την Ελλάδα, παπάδες, μοναχοί, ασκητές, και μετά τα ντογάνια μερικοί απορούν πώς μείναμε, υποτίθεται, υπό τουρκικό ζυγό 400 φεύγα χρόνια. Όταν λοιπόν είχαμε τουρκικό οθωμανικό ζυγό, αυτοί περνούσαν ζάχαρη και μέλι, ζωή και κότα, και το κυριότερο, το επαναλαμβάνω, ότι μπορούσαν να κάνουν στις γυναίκες ό,τι ήθελαν. Και ξέρεις τι με τρελαίνει? Απίστευτα. Όση ώρα συζητάμε, δεν έχει συνδεθεί, εκτός από τις φίλες του καναλιού, ούτε μία γυναίκα να γράψει ένα σχόλιο. Το ντογάνι λοιπόν, σε πολλές περιπτώσεις, έτσι ήρθε, έτσι θα πεθάνει. Όχι έτσι θα φύγει, έτσι θα πεθάνει. Σαν το σκυλί θα πεθάνει και δεν θα σηκώσει κεφάλι. Εγώ πιστεύω ότι εξαιρέσεις σαν και σένα, τη Μαρία Μαρακού και πολλές άλλες γυναίκες, είναι θέμα ετοιμότητας εσωτερικής, θέμα δουλειάς που έχεις κάνει μέσα σου. Γιατί σκέψου ότι εσύ πας σε έναν χώρο, εργάζεσαι, έχεις να κάνεις με κόσμο, ο κόσμος μπορεί και να σε κοιτάει, μπορεί και να σου κουνάει το δάχτυλο, όπως κάνουν εμένα πολλοί, ξέρεις. Πριν από ένα τετράμινο μπήκα στο Βασιλόπουλο ΑΒ και με κάνει ένα Μάρς παράξενο, με κόβει μία, με ξανακόβει και μετά μου κάνει μία, εγώ εσύ να σε ξέρω από κάπου, εγώ εσύ να σε ξέρω από κάπου. Και του λέω, σάλτα φύγει από εδώ πέρα, του λέω τώρα, ρε, μη σου πω τίποτα. Γιατί ήθελε να μου την πει. Μόλις με γνώρισε, σου λέει, αυτός είναι, που κάνει τα βίντεο για τον χριστιανισμό, αυτός είναι, τώρα θα τον την πω. Και με κόζαρε 2-3 φορές και λέει, τώρα θα τον την πω. Εγώ σε ξέρω. Σάλτα και φύγει από εδώ πέρα, του λέω, ρε. Άντε από εδώ πέρα. Κοίτα, εγώ ας πούμε προτιμώ να δίνω χρόνο γενικά στα πράγματα, γιατί χρειαζόμαστε χρόνο για να καταλαβαίνουμε και να αντιλαμβανόμαστε τις καταστάσεις, γιατί δημιουργούμε παρεξηγήσεις και ξέρεις, είναι εύκολο να έχεις αυτή την έπαρση και αυτό το. Είναι αυτό που λέγανε παλιά μια διαφήμιση, ότι δεν θέλει κόπο, θέλει τρόπο. Εγώ, ας πούμε, πιστεύω ότι θέλει κόπο να βρεις τον τρόπο. Και ότι κάθε τι που έρχεται στη ζωή μας είναι ωραίο και το χαιρόμαστε γιατί είναι στην ώρα του. Δηλαδή, αν εγώ δεν είχα αποφασίσει αυτό που με διέκοψε η μαμά μου να κάνω από μικρή, να πάω λέει στην νοσηλευτική και να το κάνω τώρα, να διαβάσω ανατομία, να ψάξω επί εποχής κορονοϊού όλη αυτή την πίσνα που στηνότανε πάλι εις βάρος μας, έτσι, όλης της ανθρωπότητας. Και αν δεν μάθουμε όλα αυτά, δηλαδή να συνδυάσω ανατομίες, Έλλην λόγο, όλα αυτά, μπορεί να ήμουν ακόμα αμφιβολίες και να μην είχα βρει τις απαντήσεις. Να μην είχες βρει τις απαντήσεις. Τις απαντήσεις, ναι, διότι όλο αυτό που είμαι τώρα είναι αποτέλεσμα όλων αυτών που έχω μάθει. Δηλαδή, πιστεύω ότι ο κάθε άνθρωπος, όχι πιστεύω, έτσι το έχουν πει, ότι ο άνθρωπος το αντιλαμβάνεται το σύμπαν αναλόγως με τις γνώσεις του. Δηλαδή, φαντάσου υπάρχουν 7 δισεκατομμύρια σύμπαντα. Έτσι. Είναι το δικό μου και είστε όλοι εσείς. Είναι το δικό σου και είμαστε όλοι εμείς. Έτσι. Αν δεν έχεις γνώσεις, και πόσο μάλλον για το σύμπαν, που γι' αυτό μιλάει ο ελληνισμός, είναι ένα με τον άνθρωπο, είναι ένα με τη φύση σου. Σου εξηγεί, όπως είπαμε, δεν αφήνει ερωτηματικά. Ούτε θάνατο φοβάσαι, γιατί έχεις γνωρίσει. Τα ελευθύνια μυστήρια, έλεγε ο Αριστοτέλης ότι ου μαθήν μόνον, αλλά παθήν. Δηλαδή εκεί επιτόπου έφυγες. Τα βιώνεις. Επιτόπου. Το βίωνες και έλεγες, το βουλώνω, ότι έμαθα, δεν μπορώ να το πω τώρα στον άξιο, στο χωριάτι, τον άχρηστο, ο οποίος θα το αποκαλύψει και θα γίνει μετά χαμός. Υπήρχε ποινή θανάτου, έτσι δεν είναι? Ποινή θανάτου. Δεν μπορούσε να το κοινολογήσεις. Ποινή θανάτου, ακριβώς. Γιατί για να δει κάποιος τα ελευθερία μυστήρια, θα πρέπει να έχει καθάρι, που λέμε, το συναίσθημά του. Το θυμοειδές και το επιθυμητικό. Θα πρέπει να είναι ημίωχος. Αυτή η μαγεία της λέξης, των λέξεων, η ενοιολογία, όλο αυτό που σου κάνει. Δηλαδή, γνωρίστε τον ελληνισμό, τι άλλο να κάνω, τι άλλο να πω. Τι άλλο, αλήθεια, πραγματικά. Ψάξτε Μαρία Μαρακού. Πόσο πολύ θέλεις ο κόσμος να αλλάξει, να βελτιωθεί, να ψαχτεί, να γνωρίσει το αρχαίο κάλος, να πει αυτό είναι, να το βιώσει, αυτό είναι. Ξέρεις από τι υποφέρω τώρα κι εγώ? Από ανυπομονησία, αυτά που έχω μάθει, να τα πω, να τα μάθει ο κόσμος, να αλλάξει η ζωή μας, να φτιάξουμε την Ελλάδα μας, να γίνει ανασύσταση. Πες τα. Άντε στην πρέ κουμπάρι, επανελληνισμός. Κατάλαβε τώρα και υποφέρω κι εγώ από την ανυπομονησία. Αλλά μέσα μου ξέρω ότι
είναι νομοτελειακό. Δηλαδή η νέμεσης έχει αρχίσει. Ο Ηρακλής θα καθαρίσει τους τάβλους του Αυγαία. Ο Ιδροχός έρχεται με το κανατάκι του και καθαρίσει όλο αυτό. Όπως και να έχει, θα πρέπει να γίνουν ενσαρκώσεις ανθρώπων οι οποίες φυσικά θα ακολουθήσουν το παράδειγμα μου. Όχι, εγώ δεν δίνω κανένα παράδειγμα. Δεν δίνω κανένα παράδειγμα. Εγώ έχω πάρει τα δικά μου. Εγώ δεν νιώθω ότι δίνω κάποιο παράδειγμα. Εγώ λέω την αλήθεια μου. Λέω αυτό για το οποίο έχω ενθουσιαστεί. Γιατί άκου τώρα. Τι σημαίνει η λέξη ενθουσιάζομαι? Άκου λίγο, ακούς. Εν Θεού, ουσία, τύχομαι. Ενθουσιάζομαι. Ποιος έκανε, νομίζω, δεν μπορώ να θυμηθώ ποιος είχε κάνει αυτή την ετοιμολόγηση. Η Μαραγκού την έκανε και είχα εντυπωσιαστεί και εγώ είχα πάθει το σοκ της ζωής μου και λέω, τι είναι αυτά ρε εσύ. Είναι να ανατριχιάζεις, είναι αυτό το συναίσθημα και είναι αυτό το DNA που λέμε πάλι. Δηλαδή δεν μπορεί ρε φίλε, δεν μπορεί. Δεν μπορεί. Ναι, αν να το πω και έτσι, αν ξέρανε τι χάνουνε. Αν ξέρανε τι χάνουν αυτοί οι άνθρωποι, άνδρες γυναίκες, οι οποίοι δεν προσιλώνονται να ψάξουν. Να σου πω κάτι λίγο μεταξύ μας. Έχει κάνει το σύστημα. Ο μεγάλος μου αδερφός, τώρα αυτό δεν κάνει να το πω, αλλά θα το πω. Ο μεγάλος μου αδερφός, να ξέρεις, μου λέει, έτσι και έβγαινα να πω αυτά που θέλω να πω για τον χριστιανισμό, αλλά και για την αρχαία Ελλάδα, θα τα έλεγα και θα κοπανιόμουν στον τοίχο. Το πιάνει τρέλα. Ξέρεις τι, λέει, δεν μπορώ να πιστέψω και με βγάζει από τα ρούχα μου πώς γίνεται να μην βλέπουν ότι το ένα είναι φωτεινό, ξάστερο, φωτοδοτικό, δίνει γνώση, δίνει αγάπη, σε ξυπνάει, σε αφυπνίζει, σε κάνει πιο κριτικό. Κριτικό, όχι με ήττα. Κατάλαβα. Κριτική σκέψη που την έχουμε περάσει. Σε τρελαίνει δηλαδή, σε ενθουσιάσει και απ' την άλλη έχεις ένα άλλο το οποίο είναι ένα πράγμα λέει που σε κάνει μια ζωή να έχεις καταθλιψάρα και δεν μπορεί ο κόσμος ακόμα να ξεχωρίσει το φως από το σκοτάδι. Πώς γίνεται αυτό το πράγμα, πώς γίνεται λέει. Είπαμε, είναι η προπαγάνδα. Η τέταρτη μήνυγκα που λέγεται φόβος είναι... Βέβαια. Ναι, γιατί άμα σε πιάσουν από πολύ μικρή ηλικία και στο ενσταλλάξουν αυτό το πράγμα στην ψυχή σου μέσα, σαν προπαγάνδα και στο πούνε αυτό είναι. Όλοι οι σημερινοί Ελλαδίτες είμαστε δηλητηριασμένοι. Τελείωσε. Και είμαστε Ρωμοί. Δεν είμαστε Έλληνες. Άμα θέλουμε να πάρουμε αυτό τον τίτλο, γιατί νομίζω τίτλος είναι, το είχα ξαναπεί και στο προηγούμενο βίντεο, είναι τίτλος. Το Έλλην είναι το φως. Και ο Έλλην είναι ο φωτεινός άνθρωπος. Δεν μπορείς να είσαι φωτεινός άνθρωπος όταν έχεις μέσα σου σκοτάδι. Και αυτό φαίνεται και στα μάτια σου. Αυτό φαίνεται στα μάτια σου, φαίνεται στις ψυχής. Το ξέρεις ότι η κόρη του ματιού μας συνδέεται απευθείας με τον εγκέφαλο. Απευθείας με τον εγκέφαλο, χωρίς μεσάζοντες νευρώνες. Γι' αυτό και η Περσεφόνη στους μύθους λέγεται κόρη, γιατί βλέπει την καθαρότητα της ουσίας, βλέπει το καθαρό. Αυτή η κόρη. Δεν λέγεται Περσεφόνη, λέγεται κόρη. Κόρη. Βέβαια. Αναφέρεται κόρη. Είχα αυτή την απορία για ποιο λόγο οι ξένοι τη λέγανε Σέρες. Κέρες. Είναι κόρη, κέρες, Σέρες. Είναι τρομερό. Και έλεγα, οι ξένοι γιατί τη λένε την Περσεφόνη Σέρες. Ουσιαστικά είναι μεσή. Είναι μεσή. Σέρες είναι η κόρη. Αλλά αυτό που λες ότι καταρχάς δεν μπορείς να κρύψεις τίποτα. Όλες σου οι πράξεις, όλο σου το είναι, η ψυχοσύνθεση, φαίνεται εδώ. Ότι το μάθημα καθρέφτει στη ψυχή, αυτό ακριβώς. Τελείωσε. Εγώ γι' αυτό το λέω. Κοίταξε. Ο άνθρωπος μιλάει και μέσα από το σώμα του. Η γλώσσα του σώματος είναι πολύ σημαντική. Γι' αυτό πρέπει να είμαστε καλοί παρατηρητές. Αν θέλουμε να βγούμε από το σπήλαιο του Πλάτωνα, πρέπει να είμαστε παρατηρητές στη ζωή μας, γιατί κάθε μέρα είναι ένα μάθημα. Και εγώ είμαι μάθημα για σένα και εσύ είσαι μάθημα για μένα. Το εγώ μας πρέπει να το κατευνάσουμε. Τον εγωισμό, γιατί αλλιώς δεν μπορούμε να προχωρήσουμε. Όταν έχουμε αυτό το εγώ, είναι σαν να είμαστε τυφλοί. Τυφλοί. Δεν πας να βλέπεις. Δεν καταλαβαίνεις. Δεν πας να ακούς. Ο νους έχει ανάγκη το SOS, το αυτή έτσι, το τύμπανο που λέμε μέσα, για να ακούσει, αλλά νους ορά και νους ακούει. Που λένε οι αρχαίοι μας πρόγονοι. Όλα τα άλλα. Ένας φίλος τώρα μόλις έφαγε 24ωρο μπαν από μένα, γιατί έγραψε Έλληνας γεννιέσαι και δεν γίνεσαι. Εγώ διαφωνώ με αυτή την προοπτική και ξέρεις γιατί διαφωνώ με αυτή την προοπτική που έγραψε ο Έαντας Έλληνας, έτσι λέγεται ο φίλος. Φίλε Έαντα Έλληνα, έφαγες 24ωρο μπαν και θα το πω και σε σένα τώρα Δήμητρα. Πολλοί κόσμος αυτό δεν το ξέρει. Εγώ δεν πιστεύω ούτε σε DNA,
ούτε σε αίματα, ούτε σε φλακίες, γιατί οι κάτοικοι αυτού εδώ του τόπου έχουν μια χαρά ελληνικό DNA, αν και έχουμε ένα μεσογειακό ανάμεικτο, αλλά δεν βλέπω να είναι και πάρα πολλοί Έλληνες. Λοιπόν, ένα αυτό. Δεύτερο, που λέει Έλληνας γεννιέσαι δεν γίνεσαι, θα του πω μονάχα ένα πράγμα αυτού του φίλου, του Εάντα, ότι στη Γερμανία και στην Αυστρία και στις σκανδιναβικές χώρες και στη Φιλανδία που πήγα, υπάρχουν πολύ περισσότεροι, όχι απλά φιλέλληνες, Έλληνες, γιατί νιώθουν τον ελληνικό το πολιτισμό. Πρόσεξε λίγο, θα σου πω εντάχει μια μικρή ιστορία. Είμαστε λοιπόν στο τραμ μέσα και μιλάμε ελληνικά. Το διασκεδάζουμε. Στη Φιλανδία, στο Ελσίνκι. Το διασκεδάζουμε, τραλά. Και πετάγεται ένα ζευγάρι και ο άντρας, ο Φιλανδός, 60 χρονών, αρχίζει και μας μιλάει τέλεια ελληνικά. Και το που μας λέει είναι μια παροιμία με το αγκούρι. Άλλος το τρώει για να δροσίζεται. Και άλλος γνωρίζεται. Άλλος το τρώει και δροσίζεται και άλλος το τρώει και ζορίζεται. Και μας το λέει αυτό ότι... Του λέω πώς ελληνικά στη Φιλανδία. Πώς. Και μου λέει, είχα πάει, λέει... Θα σου πω, είχα πάει, λέει, Ελλάδα και αυτά, στρατιώτης, είχα συνεργαστεί με Κύπρους και αυτά. Λάτρεψα την κουλτούρα σας, την έμαθα και αυτά. Λοιπόν, και μετά, ας πούμε, κάναμε και μια κουβέντα, ένα δεκάλεπτο. Ελπίζω να μην εννοεί κουλτούρα αυτό που είπε και η Μαρίνα Σάτι, ότι για μένα Ελλάδα είναι πλαστική καρέκλα και φρατές. Όχι. Γιατί η θαμένη Ελλάδα, η πραγματικά θαμένη Ελλάδα, δεν την γνωρίσαμε ποτέ μας. Έτσι. Ναι, σίγουρα δεν πρέπει να εννοώ αυτό, γιατί οι ξένοι, όπως καταλαβαίνεις, δυστυχώς για μας τους Έλληνες, οι ξένοι κάθονται και διαβάζουν αρχαία ελληνική γραμματεία. Εμείς που το παίζουμε Ελληναράδες επειδή 10-11 εκατομμύρια έτυχε να γεννηθούν εδώ πέρα. Πόσοι είμαστε γνήσιοι Έλληνες στο μυαλό, αλλά πόσοι είμαστε και γνήσιοι Έλληνες, πρόσεξε με, στην αντίληψη που είχαν και οι αρχαίοι Έλληνες. Διδάσκεται εδώ στα ανθελληνικά εκπαιδευτήρια ο ελληνισμός. Πού να το μάθουμε. Έχουμε εξάγει όλο τον πολιτισμό και εδώ απλά πληρώνουμε τους λογαριασμούς. Δηλαδή πληρώνουμε την αγνοιά μας. Έτσι, δεν ξέρω αν το έχουν καταλάβει. Την πληρώνουμε αδρά την αγνοιά μας. Χρυσά. Τη βλέπουμε να κάνει θεία σου. Από εδώ και από εκεί θεία σου. Όπως λέει και ο Καστάνιος και ο Παντόφλιος. Τον έχεις δει την σελίδα? Όχι. Ποιος είναι, Σελίδα, ο Άγιος Καστάνιος και ο Παντόφλιος. Την έχω δει, μόνο την έχω δει, τους έχω στο Facebook. Άστο, δεν ξέρω ποιος είναι από πίσω. Ο τύπος, οι τύποι είναι, μιλάμε. Έχουν κάνει πολλή δουλειά. Να τους ευχηθώ λοιπόν, επειδή δεν ξέρω κι εγώ ποιοι είναι. Όποιοι λοιπόν κρύβονται πίσω να έχουν την ευλογία του Αγίου. Ναι, δεν υπάρχει. Και να συνεχίσουν αυτό που κάνουν. Γιατί κι εγώ, όπως βλέπεις, έχω αποσυρθεί λίγο από αυτό. Γιατί ούτε να κοροϊδέψω πλέον δεν έχω. Ούτε να ειρωνευτώ τη διάθεση. Εγώ και έχω και παραέχω και... Καλά το κάνεις, γιατί... Και έχω. Ο καθένας το είδος. Ξέρεις τι τους λέω. Όταν μου λένε για τον χριστιανισμό και για την αρχαία Ελλάδα και λένε τώρα οι χριστιανοί παγάνια, τους λέω, όντως πρέπει να είσαστε συνεχιστές των αρχαίων Ελλήνων σε εισαγωγικά παγανιστών, γιατί μια χαρά παγανιστές είστε κι εσείς, ζώνες, πορτοφόλια, κάλτσες, σεντούκια, κεφάλια, κάρες, παπούτσια, φαλούς, κόκαλα, οστά. Αυτά που κοροϊδεύετε ότι τα κάνανε οι αρχαίοι Έλληνες, εσείς τα έχετε κάνει επιστήμη πλέον, τους λέω. Επιστήμη! Μη συγκρίνουμε τώρα τον Καραγιοζορτέ, γιατί με την νεκροφιλία που κάνουν, έτσι. Νεκροφιλία τώρα. Αυτό είναι business, εντελώς, και ειλικρινά πόσο πολύ. Αλλά δεν μπορώ να πω και ξέρεις κάτι. Αυτό θέλουν. Συγγνώμη, οι χριστιανοί αυτό θέλουν να πούνε ότι είναι ελληνοχριστιανισμός. Ότι αυτό συνεχίζουνε. Ότι οι αρχαίοι κάναν αυτά τα καραγκιόζηλίκια. Όχι, φυσικά. Καταρχήν, δεν μπορείς να πιάνεις κάτι στο στόμα σου που δεν το έχεις μελετήσει. Γιατί στο έχουν παρουσιάσει και διαστευλωμένο και αν θες να μάθεις, μάθε, αλλιώς άστο. Έτσι ακριβώς. Και δεν μπορώ να μπαίνω σε αντιπαράθεση. Δηλαδή δεν το κάνω. Το θεωρώ πολύ άσκοπο να κάθομαι να αντιπαραθέτουμε τώρα για αυτά τα πράγματα που δεν καταλαβαίνουν. Είναι αυτό. Δεν καταλαβαίνουν ότι δεν μπορούν να καταλάβουν. Έτσι. Ναι.
φύγουν από αυτό το πλανήτη και δεν θα έχουν γνωρίσει το νόημα, δεν θα έχουν πάρει μαζί τους την ουσία. Αλλά ξαναείπαμε ότι όλα είναι επιλογές. Δηλαδή, στα παιδιά μου, που δεν μπορώ να τα γλιτώσω από το σχολείο, τους κάνω τη δική μου κατήχηση όπως μπορώ. Μπράβο, τι γίνεται εκεί, πες μου γι' αυτό λιγάκι. Τα παιδιά σου στο σχολείο έρχονται αντιμέτωπα με φίλους, με φίλες, με το εκπαιδευτικό σύστημα, με τον παπά, τον ιερέα της ενορίας που ενδεχομένως θα πάει, θα επισκεφτεί, με τον θεολόγο επίσης, έτσι. Όλα αυτά, αυτός ο ρημαγδός, η επίθεση που πρέπει να υποστούν τα παιδιά, πώς τα αντιμετωπίζει μια Ελληνίδα μάνα? Για να σε δω τώρα. Μια Ελληνίδα μάνα δεν ξέρω. Να πω πώς το αντιμετωπίζω εγώ. Για σένα μιλάω, φυσικά. Φαντάσου τώρα ότι στην τρίτη δημοτικού που είναι η κόρη μου, γιατί έχω και ένα γιο που πάει πέμπτη δημοτικού. Και διαβάζουμε μαζί ιστορία, υποτίθεται. Και ξεκινάει η ιστορία με τη μυθολογία και λέει έτσι. Άκου τώρα εδώ, δηλαδή τι λέει. Λέει ότι τότε, λέει, οι αρχαίοι Έλληνες που δεν ήξεραν, λέει, μας έλεγαν τα πράγματα με μύθους. Βρεούς. Λέω στην κόρη μου. Ήτανε χαζοί και δεν ήξεραν και τα λέγανε με μύθους. Λέω λοιπόν στην κόρη μου, παίρνω λίγο το χρόνο μου να δω πώς θα το θέσω το παιδί, γιατί είναι και λεπτές ισορροπίες. Και της λέω, αγάπη μου, εμείς δεν ξέρουμε. Οι αρχαίοι Έλληνες ήξεραν, αλλά δεν ξέρουμε για τους αρχαίους Έλληνες και γι' αυτό τα πράγματα έχουν πάρει άλλο νόημα. Έτσι. Οι αρχαίοι Έλληνες ήξεραν τα πάντα. Η επιστήμη, ας πούμε, τώρα ανακαλύπτει πράγματα. Γιατί υπήρχαν. Δεν τα φτιάχνει, δεν τα βρίσκει αυτή, απλά τα διαπιστώνει. Έχω εξηγήσει στην κόρη μου την αρχή του κόσμου, γενικά, τιτάνες, όλα αυτά, τη μυθολογία, πώς λειτουργεί. Και πιο πολύ την πάω στη φύση και τη δείχνω, ας πούμε, το χεράκι της. Που τι έχει εδώ το χεράκι μας, το βλέπεις αυτές τις γραμμούλες εδώ. Για δες το φύλλο που έχουμε απ' έξω στο δέντρο, δεν έχει το ίδιο πράγμα. Για δες τώρα εδώ που φυτέψαμε το λουλουδάκι, που είναι σκοτεινό μέσα το χώμα και είναι και υγρό, έτσι δεν είναι και η μαμά, η μήτρα που είναι μέσα σκοτεινή και υγρή. Είναι ένα με τη φύση ο άνθρωπος. Δηλαδή προσπαθώ το παιδί να καταλάβει την κοσμοθέαση των Ελλήνων με απλό τρόπο. Ανταποκρίνεται. Βεβαίως. Μεταξύ έχει δηλώσει ότι θέλει να αλλάξει το όνομά της και να το κάνει Αφροδίτη. Γιατί της αρέσει η θάλασσα και θέλει να βγαίνει από τους αφρούς. Μιλάμε, δεν υπάρχει. Δεν ξέρω τι όνομα έχει, αλλά μάλλον δεν της αρέσει. Την έχω ονομάσει τότε που δεν ήξερα. Εντάξει, της έδωσα δύο ονόματα ελληνικά. Ευαγγελία, Ελένη. Της λέω, άρα είστε αυτή που φέρνει τη χαρμόσυνη είδηση και είστε αυτή. Ελένη, έχει πώς. Τη φωνάζουμε Ευελίνα, βέβαια. Ευελίνα. Πώς, Ευελίνα, ναι. Αλλά μου δήλωσε λοιπόν που λες ότι. Το Ευελίνα είναι Ευαγγελία και Ελένη. Είναι μαζί. Είναι δύο σένα. Ευαγγελία, Ελένη, Ευελίνα. Το έχουμε κάνει έτσι. Αν και το Ευελίνα είναι αρχαίο ελληνικό, δηλαδή. Ωραίο. Όμορφο. Και αυτό όμορφο. Και θέλει να αλλάξει το όνομά της. Ναι. Θέλει να αλλάξει. Εγώ να σου πω τι θες. Γιατί της εξήγησα ότι τα ονόματα τότε τα δίνανε, ας πούμε, ονοματοδοσίες και όχι βαπτίσεις, αναλόγως με το τι, ας πούμε, έκανε το παιδί, ξέρεις, από πού προς τα πού έκλεινε και αυτά. Και μου λέει, εμένα που μου αρέσει η θάλασσα, θέλω να είμαι σαν την Αφροδίτη, τη θεά του έρωτα, να βγαίνω μέσα από τα κύματα, γιατί αγαπώ τη θάλασσα. Καταπληκτικό. Πάντως, μου κάνει εντύπωση αυτό ότι πρέπει ο γονέας μόνος του να είναι ξύπνιος, να παλέψει, να αφυπνίσει το παιδί του, να του πει θα δεις αυτή την εκπομπή όταν θα μεγαλώσεις, θα διαβάσεις αυτό όταν θα είσαι λίγο πιο μεγάλος, γιατί ξέρεις τα παιδιά δεν μπορούν να μπουν στα πολύ βαθιά νερά από μικρή ηλικία. Και ένα άλλο τώρα. Δηλαδή, έρχεται, ας πούμε, μια μέρα η κόρη μου, θυμάμαι, και μου λέει, μαμά, η φίλη μου η Ελένη πιστεύει στο Χριστό. Αν είναι δυνατόν, μου λέει, πιστεύει σε κάτι που δεν υπάρχει. Έτσι είπε, πω, δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Η Ελένη δεν γνωρίζει, η μαμά της μπορεί να μην γνωρίζει τι είναι αληθινή ιστορία, αλλά κάποια στιγμή θα τη μάθει. Και θα τη μάθει και η Ελένη. Εσύ δεν θα κάνεις κάποιο, δηλαδή δεν θα της πεις κάποια πράγματα. Και αυτά που λέμε εδώ εμείς με τη Μανούλα, που λέμε τα ενίκο μη ενδύμο, τα λέμε μεταξύ μας γιατί πολλοί άνθρωποι, επειδή δεν γνωρίζουν, φοβούνται. Και εμείς δεν θέλουμε να τους φοβήσουμε, θέλουμε να τους δείξουμε τι είναι ο ελληνισμός. Να τους δείξουμε, γιατί είναι καλό πράγμα, δεν είναι κάτι κακό. Απλά όμως επειδή φοβούνται, γιατί τι έχει πει ο Θεός τους. Με τα φόβου Θεού δεν ακούς τον παπά που λέει, Έτσι είναι. Έτσι είναι. Εν τω μεταξύ και ο γιος μου τώρα να σου πω ένα άλλο περιστατικό.
Ήταν στην Τετάρτη Δημοτικού, είναι πρόπερση. Κυριακή της Ορθοδοξίας, Μάρτη, και άκουγε αυτά τα ανάθεμα που λένε. Και μου λέει, μαμά, γιατί ο παπάς βρίζει στην εκκλησία? Γιατί λέει ανάθεμα? Έπρεπε να εξηγήσω στο παιδί ότι αναφέρεται το ανάθεμα στους αρχαίους προγόνους. Αυτό και αυτό λέει, Γεωργιό μου. Γι' αυτό λέμε κάποια πράγματα, να μάθουμε την αλήθεια. Γιατί και στην ιστορία σου, με τον Ιωστινιανό, λένε ότι γκρέμισε τους ναούς, ότι έκλεισε τις φιλοσοφικές σχολές και ότι το ονομάζουν ότι ήταν μια σκιερή σελίδα. Αυτό στην ιστορία του Ιωστινιανού, του Γιωτ Πράδα. Ο Γιωτ Πράδα, από πού ήταν αυτό το Κόσοβο? Το Κόσοβο, κάπου εκεί. Βρήκανε λέει την οικία του. Στο Κόσοβο, κάπου εκεί μεριά είναι. Τέλος πάντων, πάμε εκεί πολύ μακριά. Βοσνία, Κόσοβο, ναι. Δίνω αυτή τη μάχη με το σωστό εκπαιδευτικό σύστημα. Γιατί είναι εκπαιδευτικό. Όπως και το τρένο εκτροχιάζεται, είναι και αυτή η εκπαίδευση. Δεν είναι παιδεία. Εδώ δεν έχουμε παιδεία. Δεν μας επιτρέπεται να έχουμε παιδεία, γιατί είμαστε υποχείρια άλλων. Αλλά αυτό θα αλλάξει και αλλάζει. Και μπορούμε να το αλλάξουμε. Λίγο. Δεν υπάρχει. Γιατί εγώ το είπα ότι ο διαφωτισμός και η αναγέννηση δεν έχει έρθει ποτέ στην Ελλάδα. Όχι, είπαμε στο θόρυβο. Είναι μεσαίωνα στο θόρυβο. Έχουμε μεσαίωνα στο θόρυβο. Αυτή ήταν μια πραγματικά τρομερή δήλωση που έκανες στη μέση περίπου της εκπομπής. Τρομερή και θλιβερή. Όπως είπαμε και πριν, κρατάμε να πούμε στον κόσμο ότι υπάρχουν εκτός από αυτό το κανάλι η Μαραγκού, οι Φρυτορίες, ο Ναυσίνος, καταπληκτικοί άνθρωποι για να σε μπάσουν στο πνεύμα της αρχαιότητας όπως ήταν. Έτσι, άνθρωποι μορφωμένοι, άνθρωποι οι οποίοι είναι πολύ επίπεδο. Γιατί εμένα δεν με θεωρούν επίπεδο, γιατί τους κράζω, τους ταχώνω στα μούτρα και δεν τους αρέσει. Το τι θεωρεί ο καθένας είναι σύμφωνα με τη δική του αντίληψη. Δηλαδή, σε κοιτάζουν από τα δικά μου μάτια, δεν σε ξέρω προσωπικά. Εγώ τους λέω, σήκω, φύγε από το κανάλι αν δεν με γουστάρεις και δεν φεύγουν. Κάθονται. Όλα είναι επιλογές. Το λέω και στα παιδιά μου, έτσι. Δηλαδή, τύπο καλημέρα, η γνώση είναι δύναμη. Καληνύχτα, όλα είναι επιλογές. Έγραψε ο Κώστας ένα πολύ ωραίο σχόλιο και στην Ευρώπη που είχε έρθει φεύγει απότομα τώρα ο ελληνισμός. Αυτό μου το είπε και ο αδερφός μου μεγάλος, ότι όντως τώρα τελευταία με την woke ειδικά εποχή, οι Ευρωπαίοι και αυτό το κάνουν βασικά οι Αμερικάνοι το κάνουν. Πάνε να απομακρυνθούν και αυτοί. Αλλάζει η αρχιτεκτονική των κτηρίων, αλλάζουν τα αγάλματα, αλλάζουν οι δρόμοι, αλλάζουν τα σπίτια, αλλάζουν οι νοοτροπίες, αλλάζουν το εκπαιδευτικό σύστημα, γιατί το πάνε πλέον αλλού. Δηλαδή αυτό ισχύει που λέει ο Κώστας, ότι έχει αρχίσει και στην Ευρώπη πλέον να γίνεται αυτό το πράγμα. Δηλαδή πάμε προς το τεχνοκρατικό μετάνθρωπο, δεν θέλουμε φύση, δεν θέλουμε οικογένεια, δεν θέλουμε αγάπη, δεν θέλουμε στοργή, θέλουμε κομπιούτερ και όλα να είναι πορωμένοι. Λένε ότι όσο θα πλησιάζει μια αυτοκρατορία προς το τέλος της, τόσο πιο τρελή είναι η νόμη της. Έτσι. Θα δούμε πολλά. Γιατί ξαναλέμε ότι η κάθαρση έρχεται, η Νέμεσης είναι εδώ, η Νέμεσης δεν μας άφησε ποτέ, γιατί και είπαμε, δεν μπόρεσαν να εξαφανίσουν, μπορεί να κουκούλωσαν, μπορεί να υπάρχει ένα πέπλο, έτσι, της, αλλά η αλήθεια είναι εδώ, πάντα είναι, απλά περιμένει να τη δούμε. Έτσι. Και θα δούμε πολλά πράγματα, πολλά παράλογα, πάρα πολλά να γίνονται. Το θέμα είναι... Κοίταξε, εγώ είμαι εδώ, ό,τι βγαίνει, μαζί με τους υπόλοιπους φίλους του καναλιού που μου τα στέλνουν και στο Facebook πάρα πολύ. Είμαστε εδώ για να το καταπολεμήσουμε αυτό το πράγμα. Ο Σταύρος γράφει τεχνοφεουδαρχία. Η τεχνοφεουδαρχία ουσιαστικά τι είναι? Φύγαμε από το μεσαίωνα, που είπες και εσύ πριν από λίγο, 14 μέχρι 18 έτσι, αιώνας φεουδαρχία. Τώρα το πηγαίνουν στον 21ο αιώνα, τεχνοφεουδαρχία, και θα πρέπει οι Έλληνες να αντισταθούν και σε αυτό το πράγμα. Γιατί προχθές ήμουν στη Δράμα, στο χωριό μου, 4 παιδιά στην παιδική χαρά, 4 κινητά, 4 απορωμένα, βλαμμένα, ηλίθια παιδάκια, έτσι. Και λέω βλαμμένα και ηλίθια, γιατί οι ηλίθιοι είναι πρώτοι απ' όλα οι γονείς τους. Δεν θα αφήσει το παιδί σου να βγει να παίξει την παιδική χαρά με το κινητό. Με το κινητό, στο χωριό, στο βαθύ τοπο Δράμας, που είναι ένα χωριό τέρμα άκρη, και λέει ο άλλος τώρα, ο έξυπνος από κάτω, το κινητό το δίνουμε, λέει, γιατί φοβόμαστε μην μας το κλέψουν το παιδί. Σόπα.
κάθε μέρα σε ένα σοπαγάγον το παιδί. Πρώτον. Δεύτερον, το κινητό το δίνεις γιατί είσαι μαλάκας γονέας, τεμπέλης, τεμπέλαρος φουλ και δεν θες να ασχοληθείς με το παιδί σου, με την αγωγή του παιδιού σου και την παιδί του. Το αφήνεις να το μεγαλώνει το TikTok. Ο TikToker, ο Instagrammer, με τον κόλλο έξω οι άλλοι, έτσι. Και κατά τα άλλα, μεγαλώνεις παιδί εσύ. Συγγνώμη, αλλά έτσι δεν γίνεται τίποτα. Ναι, είναι πολυπαραγωγικά τα πράγματα. Δηλαδή, και οι γονείς που ασχολούνται με τα παιδιά υπερβολικά και δεν ξέρουν πώς να τα διαπαιδαγωγήσουν, θα ήταν καλύτερα να ασχολούνται. Δηλαδή, από ποια να το πιάσει. Ούτως ή άλλως, αυτό εδώ το πράγμα είναι της εποχής. Έτσι, κάθε εποχή έχει και τα καλό και τα κακό κείμενά της. Ξαναλέμε, ας πούμε, και εγώ θα δώσω κινητό στα παιδιά μου, αλλά θα βάλω να εξηγήσω τη μυθολογία. Κάποια πράγματα που μπορούν να τους αποφέρουν και να κουνήσουν το μυαλό τους, τα γρανάζια του μυαλού. Η χρήση είναι. Η χρήση, βέβαια. Βέβαια. Γιατί αυτό είναι και όπλο αυτών που θέλουν να σε κοιμίζουν, αλλά είναι και όπλο δικό σου, γιατί η γνώση πλέον είναι διαθέσιμη, πάρα πολύ διαθέσιμη, πολύ εύκολα διαθέσιμη. Έχει και παγιδούλες βέβαια, αλλά όταν μυηθείς στην ελληνική φιλοσοφία, για να είσαι φίλος της σοφίας, να σκέφτεσαι εσύ για σένα και όχι άλλοι, έτσι, γιατί αν δεν σκεφτείς εσύ για σένα, το κάνουμε όλοι αυτό οπωσδήποτε. Εννοείται αυτό. Εννοείται. Και πρέπει οι σημερινοί γονείς να σταματήσουν αυτό το διαγενειακό τραύμα του να επιβαλόμαστε στα παιδιά μας. Κάνε αυτό, κάνε εκείνο, κάνε αυτό, κάνε εκείνο. Σήκω, όχι, φύγε, κάτσε, όρθιος, πάμε, κάτω. Τι είναι αυτό? Έλα μου ντε. Εμένα προχθές στην παραλία. Ότι δεν με επιτρέπουν Πήγα προχθές στην παραλία, να σου το πω. Πήγα προχθές στην παραλία και ήταν μια μάνα, έχω και μάρτυρα, η οποία μέσα από τη στιγμή που ήρθε, μέσα σε 5 λεπτά, έδωσε στο παιδί της, παιδιά, αγαπητοί μου τηλεθεατές, 50 εντολές. 50. Σήκω, όχι έτσι, γύρνα, στάσου, περίμενε λίγο, πάρ' το κινητό, βολέψου λίγο, τα πόδια πώς είναι, καλά είναι, βάλ' τα πάνω, βάλ' τα κάτω, βάλ' τα πάνω, βάλ' τα κάτω. Φύγε από τον ήλιο. Ας το παιδί ρε, ας το παιδί ρε. Τρελή, ας το παιδί, ας το. Τι θα πάθει κάτω από την ομπρέλα? Θα πεθάνει? Είναι υπερπροθετικό. Από τα κοχύλια και τα πετραδάκια και τη θάλασσα. Και ερχόμαστε πάλι στο μέτρο άριστον. Μέτρο άριστον. Θα προστατεύσεις το παιδί σου, αλλά μην το κάνεις αυτό στην υπερβολή. Μην είσαι στην έλλειψη, μην είσαι... Όχι. Η τύπισσα με το που το βόλεψε το παιδί της και το παιδί ξεκίνησε από βλάκωση mode, πήρε και αυτό το κινητό της, άρχισε να πατάει στους γκόμενους, ξέρω εγώ σε ποιον εκεί, τι έστελνε, τι έκανε. Χαζολογούσε. Εντάξει, είπαμε τώρα. Έστελνε εκεί, έβγαζε και τα τέτοια της και σου λέει τελείωσε. Ο Μπελάς έφυγε από τον κόλο μου. Τελείωσε. Μην κάνεις παιδιά. Αν είσαι ανάξια και δεν είσαι ικανή να το δώσεις στο παιδί σου σωστή ανατροφή, μην κάνεις παιδιά 1000 χρόνια, κορίτσι μου. Σε παρακαλώ, το καταστρέφεις το παιδί. Υπάρχουν και άνθρωποι που αναγνωρίζουν αυτό το μη ικανοί γονείς, δηλαδή και το παραδέχονται. Αλλά μην νομίζω ότι το σκέφτονται, αλλά τους έχει επιβάλει και η κοινωνία που ζουν, ότι πρέπει να παντρευτείς, πρέπει να κάνεις παιδιά. Δεν πρέπει παιδιά τίποτα σε κάποιον άνθρωπο που, ξαναλέμε, δεν έχει το γνώθηση αυτόν. Αυτό είναι συνηθικό. Γιατί αν το καταφέρεις αυτό, ούτε οι γονείς που δεν θα έπρεπε να έχουν κάνει παιδιά θα είχαμε, ούτε βία, ούτε τίποτα. Και ξαναλέμε, δεν μου αρέσει να βάζω καμπέλες στους ανθρώπους, γιατί δεν ξέρω τι έχει γίνει και αν κάνω υποθέσεις θα πέσω σε παγίδες. Και δεν έχω και το δικαίωμα να κρίνω κανέναν. Μόνο τον εαυτό μου. Μόνο όμως, γιατί αλλιώς το έχασα το παιχνίδι. Έτσι. Αν δεν σκοτώσεις τον Αντίνο, γενικά. Εγώ κρίνω. Εγώ είμαι μπαφαλάκι από τον Πόντο και εμείς αυτά τα κρίνουμε. Τα κρίνω γιατί τα κρίνω. Όχι επειδή ο άλλος έχει μια άτυχη στιγμή. Επειδή καταλαβαίνεις ότι είναι και αυτός πλέον κομμάτι της νέας ατζέντας. Και αυτό φαίνεται. Ο γονέας που έχει ενσυναίσθηση και έχει και μέτρο, ξέρει πώς θα μιλήσει στο παιδί του, ξέρει πώς θα επιβληθεί, χωρίς να το κάνει τίποτα. Πατ. Απλά πράγματα. Κοίταξε, ποτέ κανείς δεν είναι αλάθητος και δεν κάνεις λάθη. Απλά το να βιάζεσαι και να έχεις τα δικά σου αποκειμένα, να τα βγάζεις, αυτό θέλω εγώ να πολεμήσω εγώ σαν Δήμητρα. Το μη αυτό, μη εκείνο, έτσι αυτό. Μη.
Ναι. Να ακυρώνω, δηλαδή, δεν θέλω να ακυρώσω το παιδί μου, ούτε τους φόβους του, ούτε τις ερωτήσεις του, γιατί ο κόσμος έχει φτάσει εδώ, στην άγνοια θα έρθω τώρα, γιατί σταμάτησε να ρωτάει. Τα παιδιά ρωτάνε γιατί αυτό, γιατί εκείνο, γιατί το άλλο. Εμείς σταματήσαμε να ρωτάμε, σταματήσαμε να παίρνουμε απαντήσεις, σταματήσαμε να μαθαίνουμε και να είμαστε εδώ, να κρίνουμε τον άλλον. Γιατί ξέρεις κάτι, στην ουσία απέναντι σου, δηλαδή θυμάσαι παλιά που λέγαμε «Α, σου κάνω καθρεφτάκι». Ναι, μπράβο. Λοιπόν. Καθρέφτης. Ο άλλος, λοιπόν, ο απέναντί σου βγάζει, δηλαδή δεν σε νευριάζει ποτέ ο άλλος, δεν σου φταίει ποτέ ο άλλος. Σου φταίει αυτό που δεν κάνεις εσύ, που το έχεις ανέλειψη και στο παρουσιάζει, σου δείχνει τον εαυτό σου. Σου δείχνει την έλλειψή σου. Ποτέ δεν φταίνει οι άλλοι. Και όταν πάρουμε απόφαση να δούμε τι φταίει σε εμάς, δεν θα μας φταίει ποτέ ο άλλος. Γιατί θα έχουμε διορθώσει αυτό που έχουμε σαν έλλειψη εμείς μέσα μας. Και αυτό γίνεται μόνο μέσω του ελληνισμού. Καμία άλλη θεραπεία δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Καμία άλλη θεραπεία. Και αυτό που μπαίνουν και γράφουν, ας πούμε τώρα μόλις απέκλεισα ένα άτομο το οποίο πρόλαβα, διάβασα τι είχε γράψει. Έγραψε κάτι ότι σπέρνουμε διχόνοια. Για ποιο πράγμα? Έγραψε ότι σπέρνουμε διχόνοια, προφανώς επειδή εμείς λέμε για αρχαία Ελλάδα και δεν είμαστε χριστιανοί. Εγώ θα του πω καταρχάς ότι οι πρώτοι σπέρνουν διχόνοια οι ίδιοι χριστιανοί. Τι απαντάς σε αυτό το σχόλιο του Αλφα Numeric που λέει ότι δεν είναι εποχή να σπέρνουμε διχόνοια ανάμεσα στους Έλληνες? Δεν μπορώ να καταλάβω πού είναι η διχόνοια. Σε ποιο πράγμα, δηλαδή. Για πες εσύ. Επειδή λέμε πως δεν είμαστε χριστιανοί, επειδή λέμε πως δεν είμαστε χριστιανοί. Το ότι διαχωρίζουμε τον ελληνισμό με τον χριστιανισμό. Ναι. Μα είναι διαχωρισμένο. Μα είναι, σου λέει διχόνοια. Σου λέει ότι σπέρνεις διχόνοια, γιατί πρέπει να είσαι Έλληνο-χριστιανός, δηλαδή Ρωμιός. Δεν μπορείς να κάνεις κάτι άλλο. Να αποφασίσουμε λίγο. Αν θες να είσαι Ρωμιός, ναι, Έλληνο-χριστιανός. Αλλά δεν υπάρχει τέτοιο αυτό. Είναι ύβρις. Μόνο που το συνδυάζουμε και το βάζουμε εκεί δίπλα είναι ύβρις για μένα. Έλλην-χριστιανός. Μα και όπως το είχε πει ο δικός τους, ότι είμαι χριστιανός. Δεν δύναμε να είμαι Έλλην. Αυτοί τα είπανε πρώτοι. Και διχόνοιες, ρε παιδιά, ρε, θα τρελαθούμε, ρε, συνέλθετε, ρε. Έχουμε χάσει την έννοια των λέξεων. Δεν ξέρουμε ιστορία, δεν ξέρουμε την ιστορία μας. Αυτό πρέπει να το έχει πει, νομίζω, αυτό ο Πατριάρχης, ο Σχολάριος. Σχολάριος. Ναι, αυτός. Εγώ δεν μπορώ να θέλω. Εκ τούτου, να είμαι Έλλην. Πώς γίνεται, μωρέ, να βάλεις το σκοτάδι με το φως μαζί? Πώς? Το έχουν καταφέρει αυτοί, φαίνεται. Απλά πρέπει εμείς να είμαστε μάλλον καθυστερημένοι. Το έχουν καταφέρει αυτοί και εμείς έχουμε μείνει πίσω. Το να φαίνεσαι που λέμε τρελό στα μάτια ενός καφέινου είναι μια ειδονή υψηλής αισθητικής. Το καταλαβαίνεις πώς το είπε αυτός που το είπε? Το να φαίνεσαι λοιπόν τρελό στα μάτια ενός αδαή είναι μια ειδονή που εγώ απολαμβάνω. Αν και με τις ειδονίες πρέπει να δουλέψουμε για να μην μας παίρνουν από κάτω. Την ίδια απάντηση έδωσε και η Μαραγκού όταν την είπα ότι μας λένε παγανιστές και ειδωλάτρες. Και γυρίζει και τους απαντάει και τους λέει η Μαρία Μαραγκού, άκου να δεις. Αν σημαίνει παγανιστής ειδωλολάτρης ότι έχω βρει τον εαυτό μου, έχω βρει τη φιλοσοφία, έχω πιάσει τα πιο βαθιά μυστικά της ελληνικής ιεραρχίας, τότε λέει ναι. Πες με παγανιστή ειδωλολάτρη. Έτσι. Λοιπόν, τα λέει όλα. Νομίζω πως τα είπε όλα και κάπως έτσι νομίζω ότι θα κάνουμε και τον επίλογο της σημερινής εκπομπής, ότι η γυναίκα αυτή μετά από 2,5 ώρες εκπομπής που είχαμε κάνει, και μου το είπε και ο αδερφός μου αυτό, μπορούσε να θυμηθεί μετά από 2,5 ώρες εκπομπής απ' έξω αρχαία ελληνική γραμματεία και χωρίς βοηθήματα, να τα πει και να τα αναλύσει, δείχνει πόσο πολύ δουλεμένη αυτή η γυναίκα και πόσο θεάρα πραγματικά είναι και πόσο Ελληνίδα είναι και πόσο ο κόσμος ακολουθεί άλλα και άλλα στερεότυπα και όχι αυτήν την γυναικάρα που πραγματικά για μένα είναι φυσιογνωμία αρχαίας Ελληνίδας που σε μοιεί. Φαντάσου μία Μαρία Μαραγκού στις τάξεις κάθε σχολείου στην Ελλάδα. Φαντάσου μία Μαρία. Φαντάσου. Τι θα συνέβαινε σε αυτή τη χώρα, έτσι. Φαντάσου, ειλικρινά. Μια Μαρία Μαραγκού, να τα μορφώσει. Στο μέλλον μπορεί και μία Παπαδάκη Δήμητρα. Όχι, μην με βάζεις σε μένα, όχι. Σε μένα μην με βάζεις καθόλου. Όχι. Δεν είμαι τίποτα, δεν είμαι καμία.
Αυτό μπορεί να το λες σήμερα. Μπορεί σε 20 χρόνια να γράψει ένα βιβλίο. Όχι. Αν μου το επιτρέψει η δική μου Οδύσσια, θα το κάνω. Ευχαρίστως. Οτιδήποτε. Αλλά είναι... Και που θα σε οδηγήσει, και που θα σε οδηγήσει η ζωή, και που φυσικά θέλει η δικιά σου. Καλό να κάνω, αλλά αν θέλω να ασχοληθώ με τον ελληνισμό όντως και έμπρακτα, σίγουρα καλό θα κάνω. Ο ελληνισμός δεν έβλαψε ποτέ κανέναν. Αντιθέτως, στο όνομα του ελληνισμού έχουν γίνει τα μεγαλύτερα εγκλήματα στην ιστορία. Που δεν είναι ιστορία, είναι ποινικό μητρό. Ποινικό μητρό είναι, παιδιά. Ο χριστιανισμός. Ποινικό μητρό. Δεν το ξέρουν όμως, πουλάκι μου. Δεν το ξέρουν. Ο κόσμος δεν το ξέρει. Θα το μάθουν. Απλά ξέρεις τι. Για αυτούς που δεν ψάχνουν, θα έρθει απότομα. Είναι αυτό που λέμε, δεν ξέρω από πού μου ήρθε. Τουλάχιστον αυτοί που ψάχνουν και ερευνούν θα ξέρουν για τη μετάβαση. Θα ξέρουν τι να περιμένουν. Αλλά αυτοί που δεν, είναι αυτό το απότομο που λέμε. Ναι, θα τους έρθει κατά κούτελα. Θέλεις να ξυπνήσεις, να βρεις τον εαυτό σου και να καταλάβεις τι ήρθες να κάνεις εδώ. Φιλοσοφία είναι για σένα. Έχεις ακούσει το πλάσιο είναι για σένα στο TikTok. Να τα κάνουν διαφημιστικά σποτ. Να τα διαφημίσουν, να βγουν μπροστά τα μεγάλα μυαλά της Ελλάδας και να τα διαφημίσουν και να μπορέσει ο κόσμος φυσικά έτσι, να τα μάθει πιο εύκολα. Δεν αφήνει. Γιατί σου είπα, αν ήταν μια Μαρία Μαραγκού στο σχολείο, αυτά τα πράγματα είναι διαφορετικά. Αλλά ξέρουν ποιους βάζουν. Γιατί στην παιδεία και στην υγεία το 85-90% δεν θα έπρεπε να υπάρχει. Ναι. Δεν θα έπρεπε να υπάρχει. Ξέρω ότι σε λίγο πρέπει να πας για δουλειά. Είναι 10:30. Σωστά. Ναι. Καλά θυμάμαι. Έχω κανονίσει έτσι λίγο μιας μισής ώρας περιθώριο. Ωραία. Θέλεις να πεις ένα τελευταίο μήνυμα σε όλους τους φίλους που παρακολούθησαν την εκπομπή και έχουν αφήσει σχόλια? Ποιο είναι το τελευταίο σου λεπτό για σήμερα που θα τους προτρέψεις? Τι θα τους πεις? Ότι αν θέλουν να νιώσουν την χαρά μέσα τους, μέσω της αυτογνωσίας, να ακολουθήσουν τον ελληνισμό. Τι άλλο μπορώ να πω, ρε παιδιά? Τα έχουν πει άνθρωποι, γιατί και εγώ από αυτούς τους ανθρώπους έμαθα. Δεν ήξερα. Δεν είναι δικά μου αυτά που λέω. Δεν μου ανήκουν. Απλά τα κάνω δικά μου, ανήκουν οι σκέψεις μου. Δεν είναι τίποτα δικό μου. Όλα αυτά που έχω μάθει από αυτούς τους ανθρώπους και τους ευγνωμονώ, συμπεριλαμβάνει εμένα της κυρίας Μαραγκού, έτσι, που προτείνω. Αυτό. Νιώθω ευγνωμοσύνη για αυτούς τους ανθρώπους και αυτούς ακολουθώ κι εγώ. Όχι σαν ακόλουθος, αλλά σαν, πώς θα το πω τώρα, να επιβεβαιώνω μέσα μου, έτσι, όλα αυτά που μου προσφέρουν. Όλα αυτά που μου προσφέρουν. Που έχει προσφέρει ο ελληνικός πολιτισμός και που ασχολούνται αυτοί οι άνθρωποι και έχουν αφιερώσει τη ζωή τους πραγματικά στο να παρουσιάσουν τον ελληνισμό όπως του πρέπει. Για να βοηθηθεί η ανθρωπότητα. Γι' αυτό. Ελληνισμός. Ας ξεκινήσουμε να βοηθούνται. Όχι δογματικά. Γιατί δεν γίνεται ο πολιτισμός να είναι δόγμα. Είναι πολιτισμός. Εν αρχή είναι ο λόγος. Και πρέπει να μάθουμε να χρησιμοποιούμε το λόγο για να συνεννοηθούμε. Γιατί άλλα λέω, άλλα λες εσύ, άλλα λέει ο παπάς, άλλα λέει από εδώ, από εκεί. Και πρέπει να το βρούμε. Μέσα, να βρούμε τη χρυσή τομή. Ο ελληνισμός σου λέει για χρυσή τομή. Αυτή τη χρυσή τομή θα βρούμε. Αυτό. Τέλεια. Νομίζω πως τους κάλυψες. Δεν χρειάζεται να πούμε κάτι άλλο. Να σε ευχαριστήσω για ακόμα μια φορά που ήσουν μαζί μας. Τα φιλιά μας στην Κρήτη, τα φιλιά μας φυσικά και σε όλους τους φίλους του καναλιού. Τι παραπάνω μπορώ να πω? Τέλεια εκπομπή σήμερα. Την απόλαυσα από το πρώτο λεπτό μέχρι και το τελευταίο. Το μόνο που έχω να πω είναι ότι θα σε ξαναδούμε. Οι φίλοι φυσικά που σε γνωρίζουν πλέον και σε λατρεύουν και σε αγαπάνε να κάνουν εγγραφή στο κανάλι για να μην σε χάσουν και την επόμενη φορά. Να δούμε ποια θα είναι. Είχαμε πει, θα κάνουμε τις εκπομπές το λιγότερο. Το είχαμε πει αυτό. Θα γίνει τριλογία τουλάχιστον. Ποιο θα είναι το επόμενο θέμα. Οπότε όσοι ενδιαφέρονται. Δεν μιλάω και λίγο κριτικό, λέω, άμα με πιάσει το κριτικό δεν θα με καταλαβαίνουν, και λέω κάτσε να το ιστορώ λίγο. Και εγώ σήμερα νομίζω πως για την πρόσκληση. Να σε καλά. Σήμερα έπαιξα χαμηλά μπάλα σήμερα για να μπορέσεις να... Εγώ είδες μόνο στην αρχή 5-6-7 λεπτά λίγο που έδωσα ένα Μάρς που έκανα. Όσοι δεν έχουν δει την αρχή να δούνε τα 5-6-7 λεπτά, γιατί μετά ήθελα να δώσω χώρο σε σένα. Έτσι, εγώ βοηθούσα λιγάκι, αλλά ουσιαστικά ήθελα να ρίξω πάνω σου το βάρος να μιλήσει μια γυναίκα Ελληνίδα, γιατί δεν είναι χριστιανή, γιατί έπαψε είναι χριστιανή. Έτσι, κάτσε, γιατί με παίρνουν τηλέφωνο από Γερμανία. Και πώς έχει σχέση με το δικό σου κοινωνικό σύνολο στην Κρήτη και κατ' επέκταση και σε ολόκληρη την υπόλοιπη Ελλάδα. Αυτή είναι η γνώμη μου και νομίζω ότι
Καταπληκτική εκπομπή και πάλι. Μου άρεσε πάρα πολύ. Δεν έχω και μου άρεσε. Ευχαριστώ πολύ για όσους μας ακούσατε. Να είστε καλά και να χαίρεστε. Και οι θεοί να σας δίνουν τα όλβιαν. Δηλαδή όλους τους βίους. Να μην χρειαστεί να ξαναέρθετε σε αυτό τον κόσμο. Κανείς μας. Τέλειο κλείσιμο. Να φύγει ο αθόρυβος μεσαίωνας. Έτσι τον είπες. Και να αποπνεύσουμε τις κακότητες. Που λέει και η Μαρία Μαραγκού. Αποπνεύσει κακότητες. Τέλεια. Κλείνουμε έτσι την εκπομπή. Καλό βράδυ σε όλους. Καλό βράδυ, καλή νύχτα. Καλό βράδυ, Δήμητρα μου. Να είστε καλά. Καλή νύχτα σε όλους. Καλή ξεκούραση.